καλώς ήρθατε για το τσακαλό καταπληκτικό μας σούπερ χοπίνο καψούριδες! Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήριοι και αθλητήρες καμπτουδόθε! Πάμε και σήμερα για δύο ράδιο ψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό, λέμε! Πάμε να τα κάνουμε όλα γιάχμα, πάμε να κάνουμε κλίμα, πάμε να φτιάξουμε, να ξεπροβοδίσουμε εσάς που ξεκινήσατε ήδη και φεύγετε για κάτω. Πάμε να φτιάξουμε όλη την ατμόσφαιρα, να βάλουμε τα ηχητικά μας, να βάλουμε το Πάοκισε γιατί βερσιόν ανώβερο σήμερα. Θα βάλουμε λαό, ύμνους και θα δώσουμε ένα καταπληκτικό δώρο από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Σήμερα λοιπόν κληρώνουμε ένα smartphone Samsung J3 αξίας 130 ευρώ. Είναι ένα δώρο που δεν το δίνουμε κάθε μέρα όπως καταλαβαίνετε και δεν υπάρχει δυνατότητα. Ευχαριστώ την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης που έχει δώσει παπάδες αυτό το 15ήμερο. Ένα ακόμα καταπληκτικό δώρο έρχεται να προσθεθεί στο τάμπλετ που δώσαμε, στον αφιγραντήρα που δώσαμε, στο κινητό που δώσαμε, στη σκούπα που δώσαμε και σε όλα αυτά τα φανταστικά δώρα που δώσαμε αυτές τις μέρες. 15 μέρες μέχρι 15 Μαΐου, Black 15ήμερο, με τρομερές τιμές σε όλα τα προϊόντα και Sony τηλεοράσεις και Ροβέντα και Τεφάλ και Xiaomi κινητά και ό,τι θέλετε άλλο και Huawei και τα πάντα όλα. Εκεί στην ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης που είναι χορηγός πρώτης ώρας. Χορηγός πρώτης ώρας είναι φυσικά και τόλα στα όρθια, το ψητοπολείο μας, εκεί στη Λεωφόρο Στρατού 18. Γλύφεις τα ακροδάχτυλά σου, κολλάζεται και ο χορτοφάγος, πηγαίνεις, τρως αυτόν τον υπέροχο τον ζουμερό γύρω σου, τρέχουν τα τσαλάκια με 150 χιλιόμετρα την ώρα. Να τρώει μάνα και στο παιδί να μην δίνει. Και σκεπαστές με τυριά μέσα, με γύρω χοιρινό, γύρω κοτόπουλο, αυτά με πίτες, με Φιλαδέλφειες και άλλες περιοχές της Αθήνας. Και κοτοπουλάκια σούβλα. Τα λέω και τρέχουν τα δικά μου τα ζάλια, έτσι. Το καταλαβαίνετε δηλαδή. Τα περιγράφω και τα σκέφτομαι. Κολλάει το στόμα, δεν ξέρω αν το ακούτε. Δηλαδή πραγματικά επειδή έχουμε πάει, αναγκάζομαι. Αναγκάζομαι. Από ανάγκη να λέω πως σε νοιάζομαι. Ναι, αναγκάζομαι. Λοιπόν, δειγματοληπτικά και καθαρά για ρεπορταζιακούς λόγους πηγαίνουμε για να δοκιμάσουμε, για να λέμε την αλήθεια. Δεν θέλουμε, μας τραβολογάνε, όχι μη, εγώ είμαι χορτοφάγος, μόνο λαχανάκια βρυξελών και τέτοια. Και φυσικά, για γυαλί, ξεχνάτε οποιονδήποτε άλλον, Ντουγρού πηγαίνετε, Παναγίτη Σαλδάρη 22 στην Νεάπολη, δίπλα στον κεντρικό ναό, στον Αγιώργη, εκεί υπάρχει το κορυφαίο κατάστημα οπτικό στην πόλη, Οπτικά Μανολόπουλος. Τρεις γενιές και ο μπαμπάς και ο παππούς έβαζε γυαλιά. Ο παππούς έβαζε γυαλιά στον Οδυσσέα πριν ξεκινήσει. Ξεστραβώσου! Ξεστραβώσου που σε σέρνει αυτή! Όχι από εκεί, από εδώ θα πας! Μα από εκεί είναι οι σιρήνες, βρε! Από εκεί είναι οι Κύρκοι! Λάθος δρόμο αν είχες πάρει τα γυαλιά μαζί, βρε! Αχ, βρε! Πρέπει να βγαίνω εγώ να στα λέω! Και τέτοια πράγματα. Και Ηλίου και Οράσιος και φυσικά φακούς επαφής, κορυφαίες μάρκες. Να πω ότι τα γυαλιά που κληρώνουμε κάθε εβδομάδα είναι εξαιρετικής ποιότητας. Είναι πάνω από 100 ευρώ η αξία της γιατί υπήρχαν απορίες. Τώρα αν κληρώνεστε γυαλιά από αλλού και δεν ικανοποιείστε, δεν φταίμε εμείς, δεν φταίει ο Μανολόπουλος. Γιατί υπήρξε ένα τέτοιο τηλεφώνημα χθες. Πήρα από αλλού και έμεινα δυσαρεστημένος. Πήγα και μου δώσαν κάτι σύρματα. Εντάξει, και ο καθένας φίλε είναι τι κάνει και πώς πορεύεται, έτσι. Δεν μπορεί να δίνει λόγο ο Μανολόπουλος, επειδή αλλού πήρατε γυαλί και δεν μείνετε ικανοποιημένοι, ο κάθε επαγγελματίας εξάλλου φροντίζει για τη δική του καταστηματάρα, για το μαγαζί του. Ξεκάθαρα. Μπλιμ! Τα μηνύματα, δεν κατέβασα τους ήχους. Έχουμε πολύ ωραία διάθεση, να ξέρετε. Κανένα άγχος. Κανένα απολύτως άγχος. Να ευχαριστήσουμε και πάλι την ομάδα, την Κυπελούχο Ελλάδος, ομάδα βόλεϊ. Την κατά τρεις φορές συνεχόμενη πρωταθλήτρια Ελλάδος στο βόλεϊ. Τους ευχαριστούμε για αυτά που έδωσαν. Μας στεναχώρησαν, αλλά δεν θα γυρίσουμε την πλάτη. Το ίδιο και το handball. Κύπελα, πρωταθλήματα τα τελευταία χρόνια. Ήμασταν πάρα πολύ χαρούμενοι για πολύ καιρό με το handball. Τώρα λοιπόν στη δύσκολη είμαστε δίπλα τους. Θα βρουν τον δρόμο, θα βρουν τον τρόπο. Περηφάνεια και για την ομάδα μπάσκετ που δεν κυλίδωσε την ιστορία της. Ο ΠΑΟΚ δεν ενδιαφέρεται. Τα σέβρισκε από αλλού βαθμούς. Το άκουσα. Μου στείλε μήνυμα. Φίλος Πανιώνος, καλά, ρε Κωστή, λέει. Και έπρεπε να μας ρίξετε, φίλα, έβριξε από αλλού. Από τον ο ΠΑΟΚ δεν μπαίνει σε τέτοια παιχνίδια. Δεν έπρεπε να περιμένεις από τον ΠΑΟΚ να σε σώσει. Άρα, εκεί λοιπόν τα παιδιά του μπάσκετ έκαναν αυτό που έπρεπε. Το λέω γιατί χθες μες στην φούρια δεν πρόλαβα να τα πω και για τον μπάσκετ. Είμαστε εδώ λοιπόν,
Και έχουμε καταπληκτικό δώρο, όπως είπα. Είναι διπλό το δώρο μας σήμερα. Είναι δύο διανυκτερεύσεις στο καταπληκτικό, στο πετρόκτιστο, με ξύλο μέσα. Μοντέρνα πράγματα, υπέροχη ατμόσφαιρα, φοβερά ατμοσφαιρική. Στο Φιλοξένια, στο Λουτράκι Αριδέας. Αλλά αυτό μέσα από τα τηλέφωνα και μέσα από τα μηνύματα. Τα τηλέφωνα στον αέρα. Θα γράψετε FM, θα αφήσετε κενό. Θα στείλετε το μήνυμα στο 54526, γράφοντας όχι μόνο ξερά το ονοματεπώνυμό σας. Βάλτε και δίπλα κάτι, μια συνταγή για η Mamba LD. Ξέρω εγώ τι θέλετε, ό,τι γουστάρετε. Ένα στιχάκι. Ένα σύνθημα. Ένα. Να βάλουμε και σκορ. Και να στείλουμε τριήμερο αυτό που θα πετύχει το σκορ. Γουστάρετε. Θέλετε, να το κάνουμε έτσι. Θα είμαστε εδώ και αύριο 6 με 8 θα έρθουμε, το 2 ώρο πριν το παιχνίδι. Να κάνουμε τη βόλτα μας, να έχετε το νου σας. Ήδη έχω συνοηθεί με παιδιά που θα είναι στο γήπεδο, να κάνουμε live interactive που λένε και στα χωριά μας. Πώς είναι η Ερμιόνη, πώς είναι το Πρωτοχέλη, πώς πηγαίνεις πριν την τραχιά. Έτσι, δίδυμα Αργολίδας, εκεί έτσι λέει, interactive στα χωριά μας, έτσι το λέμε. Λοιπόν, να έχουμε ζεύξεις, να έχουμε συνδέσεις για να μεταφέρουμε κλίμα. Και σήμερα θα πούμε λοιπόν ότι κληρώνουμε ένα Samsung υπέροχο, ένα Samsung J3, φανταστικό τηλέφωνο, εντάξει, κορυφαία μάρκα, δεν χρειάζεται να σας πω τώρα, να αρχίσω να μιλάω για τη Samsung, ξέρετε πάρα πολύ καλά. Γράφετε FM, αφήνετε καιρό και το στέλνετε στο 54526 και τριήμερο στο Φιλοξένια. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με έχουμε ηχητικά ετοιμάσει, να φτιάξουμε κλίμα, θα ανοίξουμε γραμμές, συγκινήθηκε πολλοί κόσμος χθες με τον παππού Σάβα, αυτός τιμάει το όνομα Σάβας, με την ντουλάρα μας, όλοι αυτοί που έχουν φύγει, πιστέψτε μας, εγώ το πιστεύω με όλο μου το είναι, είναι κάπου και βλέπουν, δεν φεύγει. Με ρώτησε ένας τύπος την άλλη φορά που είχαμε μπει στο όρος, λέει ρε Κωστή, εντάξει που είσαι γραμματιζούμενος, εγώ λέει είμαι ένας απλός εργάτης και πώς μπορείς να πιστεύεις, λέει, κάτι που δεν βλέπεις. Λέω, θα σου απαντήσω, εγώ δεν είμαι, λέω, ούτε ιεροκήρυκας, ούτε λέω μοναχός, αλλά θα σου απαντήσω απλά. Ναι. Μιλάμε τόση ώρα για τον ΠΑΟΚ. Μου λέει ναι. Την τρέλα σου, την αγάπη σου για τον ΠΑΟΚ. Αυτό που νιώθεις, μπορείς να το δεις, μπορείς να το ακουμπήσεις. Μπορείς να το πιάσεις, ρε παιδί μου, να μου το δείξεις όλο αυτό. Μου λέει όχι. Ξέρω εγώ, το φόβο που νιώθεις για κάτι, μπορείς να το δεις. Μου λέει όχι. Την μεγάλη χαρά που νιώθεις για κάτι. Το παιδί σου που πέτυχε, ας πούμε, στις πανελλαδικές και έρχεται σου λέει πατέρα, πέρασα. Τη χαρά αυτή μπορείς να τη δεις. Μου λέει όχι. Άρα, γιατί να μπορείς να δεις την πίστη σου για κάτι. Συναισθήματα είναι αυτά. Η ψυχή, την ψυχή που έχεις, μπορείς να τη δεις. Όχι. Η ψυχή είναι όλο αυτό. Και λέει, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Τουλάχιστον έτσι εγώ το αντιλαμβάνομαι, ρε παιδί μου. Μάλιστα. Ένα λεπτό. Βεβαίως. Ναι! Έλα, Ντιέγκο! Έχω εκπομπή! Ναι! Εσύ θα βάλεις ένα? Εσύ, αφάνα μου! Εσύ! Εσύ, αδερφέ! Θέλω ένα από σένα, έτσι, με την κυλίτσα θέλω, με το μανίκι, κι ας έχει 43. Όχι 43, υπός και αν κι ας έχει, δεν με ενδιαφέρει! Το υπόσχεσαι? Το τάζεις? Ναι, έτσι θέλω να λες και κουβέντες στα ισπανικά. Δεν έχει σημασία, ούτε εμείς ξέρουμε. Ναι. Να λες κουβέντες στα ισπανικά στον διαιτητή, αυτόν τον μπουχεδό, αυτόν. Έγινε ρε Ντιέγκο, γεια σου ρε Μπίσε, να σε καλά, φιλιά πολλά, άντε γεια. Συγγνώμη παιδιά για τη διακοπή, αλλά έταξε ένα γκόλο Μπίσε Βαρ, θα το βάλει, να ξέρετε. Θα το βάλει, δεν υπάρχει περίπτωση. Και πέρσι είχε τάξει ένα. Το έβαλα. Αν ο άλλος δεν έπνιγε το κουνέλι, δεν θα μιλούσε κανένας. Τίποτα. Θα είχαμε κερδίσει πεντακάθαρα και δεν θα υπήρχε καμία. Πεντακάθαρα κερδίσαμε, αλλά δεν υπήρχε από αυτούς καμία γκρίνια. Για τη φτέρνα. Ερώτηση. Το πεντακάθαρο και πασιφανές πέναλτι που έγινε στον Κρέσπο. Στην τηλεόραση. Πόσες φορές την είδατε τη φάση? Την είδατε καμία? Γαργαρίτσα! Γαργαρίτσα! Ξεκάθαρη γαργαρίτσα. Πουθενά. Πάμε κάτω. Παίζουμε για τον εαυτό μας. Για κανέναν άλλον. Πουθενά καμία απάντηση, καμία πρεμούρα να αποδείξουμε το οτιδήποτε.
Μην τους φοβηθείτε. Από την αρχή σφυροκόπημα. Σφυροκόπημα. Από την αρχή ορμήξτε τους, φάτε τους από το πρώτο λεπτό. Μην τους αφήσετε, κάντε τους να γεμίσουν τα σορτσάκια τους. Να φτάσει το σκατό στην κάλτσα. Με ορμή, με πάθος, με τρέλα. Μετουσιώστε την οργή για το κλεμμένο πρωτάθλημα. Για όλο αυτό. Για όλη αυτή την απατεωνιά που έγινε. Για όλο αυτό. Για μια ανοιχτή χαρτοτενία. Και για μια φωτογραφία που σας κλάπηκε το πρωτάθλημα. Μετά από τόσα χρόνια. Βγείτε, τιμωρήστε τους γι' αυτό. Αλλά θυμηθείτε, κανένα άγχος, δεν έχετε να αποδείξετε τίποτα απολύτως. 30 αγώνες το αποδεικνύατε. Σε ένα μαραθώνιο, κάθε Κυριακή, μέσα έξω. Με αντίξωες συνθήκες, με ψυχολογικό βάρος. Στην πλάτη σας να βαραίνει, να πρέπει να αποδείξω, μην τυχόν και στραβοπατήσω, θα με περάσουν. Όχι τώρα με περιμένουν στη γωνία, όχι τώρα. Όχι, απαγορεύεται η μετακίνηση στους οπαδούς μου. Φωτογραφικές διατάξεις μόνο για εμάς. Κουνήθηκε φίλο που γέμισε αεξίδες η Ριζούπολη. Την τελευταία αγοριστική που κάναν φιέστα, δηλαδή το ξέραν όλοι. Θα μετακινηθεί. Οι οπαδοί της ΑΕΚ θα μετακινηθούν εκτός, δεν με ενδιαφέρει που είναι κοντά. Τι πάει να πει, δηλαδή. Ανάλογα με τη γειτονιά πάει. Δηλαδή, αν πέσαμε στο Καφτατζόγλιο, θα μας άφηνε να μετακινηθούμε, να πάνε 30.000 παοξάκια. Αλλά δεν κουνήθηκε φίλο. Χθες λοιπόν, επειδή το θράσος δεν έχει όρια τελικά, δεν έχει όρια και η τσίπα είναι ανύπαρκτη, είναι μια έννοια που δεν τη γνωρίζουν, βγήκαν, η ΑΕΚ στεναχωρήθηκε γιατί λέει προσβάλλεται το ελληνικό ποδόσφαιρο που επέλεξαν τον Ισπανό Μπορμπαλάν. Καταρχήν με αυτό το όνομα, φίλε, μου κάνεις περισσότερο για πρωταγωνιστής στη Φρουτοπία. Δηλαδή θα έρθει ο Μπορμπαλάν τον Μπορμπόλη. Δεν είναι. Αλλά τέλος πάντων, επειδή είναι γνωστός διαιτητής ο άνθρωπος. Τώρα, το ότι θα του λένε και λογάκι από τον πάγκο, ο Χιμένεθ και η βοηθή του στα ισπανικά, πιθανόν έχουμε όμως και εμείς ισπανόφωνους μέσα. Μην ξεχνάτε. Δηλαδή, οι Βραζιλιάνοι μας μιλάνε ισπανικά. Όλοι οι Βραζιλιάνοι. Μπορεί να είναι πορτογαλική μητρική τους γλώσσα, αλλά μιλάνε ισπανικά. Σωστά. Ο Κρέσπο είναι Ισπανός. Μιλάει ισπανικά. Ο Κάνιας είναι Ισπανός. Μιλάει ισπανικά. Ο Μάτος μιλάει ισπανικά. Σωστά! Σωστά! Βγήκε λοιπόν η ΑΕΚ αγανακτισμένη γιατί λέει προσβάλλουν το ελληνικό ποδόσφαιρο που επέλεξαν έναν διαιτητή από τα ξένα. Θα ξαναπώ, συγγνώμη σας κουράζω, το είπα και χθες το παράδειγμα, χάνονται λεφτά μέσα σε μια αίθουσα που είναι 50 άνθρωποι. Πολύ σημαντικό ποσό, τεράστιο, δεν είναι ας πούμε 5 ευρώ. Και κλειδώνουν τις πόρτες και έρχεται η ασφάλεια, έρχεται η αστυνομία και λέει «Κύριοι, θα σας ψάξουμε να δούμε πού είναι τα σημεδεμένα χαρτονομίσματα. Ποιος τα έχει πάνω του». Αυτός που είναι καθαρός λέει «Βεβαίως παιδιά, του κλέψαν του ανθρώπου τα λεφτά να μας ψάξετε, βεβαίως, ορίστε, να κάνουν οι τσάντες μας κανονικά». Ένας από την παρέα, ένας περίεργος, με βλέμμα σκοτεινό, λέει «Μια στιγμή ρε παιδιά, αυτό το πράγμα τώρα δεν είναι καταπάτηση της ελευθερίας? Ντροπή, δεν προσβάλλει όλους μας που θα μας ψάξετε? Είναι πράγματα αυτά? Και ένταλμα έχετε και από ποιο αστυνομικό τμήμα είσαστε? Α, αν δεν είναι από εδώ, από τη γειτονιά, δεν κάνει, είναι παράνομο. Και γιατί είναι τα... το νουμεράκι που έχει στη στολή σου, γιατί έχει ξεβάψει? Και γιατί είναι μακριμάνικο το πουκάμισο και όχι κοντομάνικο? Και γιατί με κοιτάς περίεργα? Και τις γυναίκες δεν υφέρεται γυναίκα να ψάξει γυναίκα να ψάξει γυναίκα? Και για ποιο λόγο έρχεστε τέτοια ώρα που έχει σουρουπώσει έξω? Πώς θα φύγετε μετά βράδυ? Αυτό κάνει η ΑΕΚ από χθες. Προσευλήθη η ΑΕΚ γιατί, ναι, βλέπετε, ήταν τόσο άξιοι. Ο Αρετόπουλος, ο Κομίνης, ο Ποντίκης, ο Στυλιάρας, ο Μίτσιος, ο Παπάς, ο Σπάθας, όλα αυτά τα χρόνια, ο Καλογερόπουλος, όλα αυτά τα μπουμπούκια, όλα αυτά τα χρόνια που προσευλήθηκε. Σου λέει, κύριε παιδιά, κρίμα τους ανθρώπιδι, τους λασπώνουμε την υπόλοιψη, τους χαλάμε τα βιογραφικά τους, είναι άσπηλοι, είναι αμόλυντοι και τώρα τους προσβάλλουμε. Όχου το μωρέ... Όχου το μωρέ! Και λες πραγματικά να τους δημιουργήσουμε και ψυχικά τραύματα?
Ε, Σωτήρη δασκαλάκι. Εσύ τι λες, αγόρι μου. Τι λες. Αυτά τα παιδιά, βρε. Δεν τα σκεφτήκατε, βρε. Άκαρδοι! Απάνθρωποι! Στιγνή και κοινική εσείς που επιλέξατε ξένο διαιτητή. Ε, και τι παραπάνω βρέχουν οι ξένοι από τους δικούς μας. Από αυτά τα λεβεντόπεδα που τόσο καιρό θυσία γίνονται, βρε, για το ποδόσφαιρο. Υπέρλαμπρα πρόσωπα, φοβερές προσωπικότητες φέρνουν σε πέρας με πολύ δύσκολες συνθήκες το θεάρεστο έργο τους. Και εσείς τώρα! Τώρα λοιπόν που ήρθε η στιγμή να σφυρίξω ένα τελικό και να μην ξέρουμε ποιον να πρωτοδιαλέξουμε από δάφτους, γιατί είναι τόσοι πολλοί και καλοί. Πώς να επιλέξεις? Ντροπή σας. Του σας. Του σας. Έτσι και σένα πετούσας, έχω να πω. Ρε Τινάκ, ρε Τινάκ. Πώς καταφέρατε να γίνατε πολύ σύντομα τόσο αντιπαθείς όσο ο Γάβρος και ο Βάζελος? Υπήρχε μια μερίδα κόσμου που κάτι, το κοινό έμβλημα, παρότι τα φτερά τα δικά μας είναι κλειστά, κάτι κοινή ρίζα, δηλαδή δεν σας έβλεπε όπως έβλεπε τον Γάβρο και τον Βάζελο. Ένα κλικ κάτω. Τώρα με όλα αυτά που κάνατε, παίρνετε στο λαιμό σας και αυτούς οι οποίοι τιμούν την προσφυγιά, τιμούν την καταγωγή, τιμούν το σήμα, τιμούν τις αλυσμόνητες πατρίδες, τιμούν την ιστορία τους. Έχουν τελειώσει τα λόγια με δάφτους. Έχουν τελειώσει τα λόγια. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να παίξουμε με αυτούς. Οι αρχαίοι ημών πρόγονοι που ήταν πολύ ψαγμένοι και είχαν λυμμένα τα θέματα τους, δεν είχαν να παλέψουν με καμία τρόικα, με καμία εποπτεία, με καμία ανεργία, με κανέναν ευνουχισμό της ψυχολογίας. Περνούσαν τη ζωή τους όμορφα και γι' αυτό έκαναν ωραία πράγματα και τέχνες και επιστήμες. Ήξεραν να γλεντήσουν τη ζωή τους, να περάσουν όμορφα με τα συμπόσια τους, με τα γλέντια τους, και επειδή ήταν ψυχολογικά καλά, εφήβραν και όλες τις τέχνες του κόσμου, και την τραγωδία και την κωμωδία και τη γεωμετρία και τα μαθηματικά και όλα αυτά που, και κυρίως το πολίτευμα με το οποίο πορεύεται σχεδόν όλος ο πλανήτης, τη δημοκρατία. Οι αρχαίοι ημών πρόγονοι λοιπόν μιλούσαν για την υστεροφημία. Φημί, φις, φασί, φαμέ, φατέ, φασί, το ρήμα. Δηλαδή από το λέγο, από τη φήμη, από εκεί βγήκε η φήμη. Υστεροφημία τον εδιέφερε τον άλλον, αφού φύγει από τη ζωή, τι θα λένε για αυτόν. Τη θάψαμε τη λέξη με τα χρόνια, την καταπλάκωσαν τα προβλήματα, τα άγχη για την επιβίωση, το στρες καθημερινότητας, την καταπλάκωσαν οι μαλακίες που μας σερβίρουν τα κανάλια, το Game of Love, το Power of Love, το Survivor, τα τουρκικά, τα serial, καταπλάκωσαν ωραία πράγματα. Τι σημαίνει στεροφημία λοιπόν? Ό,τι πράττω στη ζωή μου τώρα, να το αφήσω πρίκα στα παιδιά μου, στα εγγόνια μου και στον απλό κόσμο που θα ρωτάει και λέει, τι έκανε ο Χ όταν ήταν εν ζωή, τι άφησε πίσω του? Υπάρχει ποτέ περίπτωση κάποιος να ξεχάσει? Τα παιδιά, μιλάμε αθλητικά πάντα, μην το πάμε αλλού, μιλάμε πάντα για το ποδόσφαιρο. Τα παιδιά που πήραν τα πρωταθλήματα Ελλάδος, τα κύπελα Ελλάδος, υπάρχει περίπτωση ποτέ κάποιος να ξεχάσει τον Μπαρίδη, να ξεχάσει τον Κούδα, τον Σαράφη, τον Τερζανίδη, τον Αποστολίδη, τον Κουερίνο? Υπάρχει ποτέ περίπτωση να ξεχαστούν αυτοί οι άνθρωποι, όσα χρόνια και να περάσουν? Υπάρχει ποτέ περίπτωση να ξεθοριάσει ή να χάσει την αξία της, ενώ η τεχνολογία προχωρά με τόσους ραγδαίους ρυθμούς που μπορείς από το κινητό σου να μπεις και να δεις γάμα εθνική Βραζιλίας την ώρα που παίζει το μάτς? Υπάρχει ποτέ περίπτωση να χάσει την αξία της η φωτογραφία που ο Δόλιος Καψής κάνει βουτιά για να αρπάξει το Γιώργο Κούδα που ξεχύνεται στην αντεπίθεση? Υπάρχει ποτέ περίπτωση, όσο και αν προχωρήσει τεχνολογία, να χάσει την αξία της η φωτογραφία του ανεβασμένου στο κάγκελο της θύρας 4 Γκουέρινο μετά από τον γκολ πρωτάθλημα επί της ΑΕΚ στα Χασομέρια? Υπάρχει ποτέ περίπτωση να χάσει την αξία της φωτογραφία που ο Μουσλίμοβιτς
αυτή τεράστια μουτράκλα, αυτή τεράστια προσωπικότητα πηγαίνει να σκουπίσει τα δάκρυα από το πρόσωπο του Πάμπλο Γκαρσία, που την προηγούμενη μέρα έχει θάψει τη μάνα του και έρχεται να βάλει γκολ και κλαίει για αυτήν και δείχνει τον ουρανό. Υπάρχει ποτέ περίπτωση να χάσει την αξία της φωτογραφία που ο Μουσλίμοβιτς μέσα στη γενέτειρα πόλη σηκώνει το λάβαρο ψηλά στον ουρανό της Κωνσταντινούπολης και δίπλα του με σφιγμένες τις γροθιές και το μαχαίρι στα δόντια ο Γκαρσία και ο Μαλεζάς τρέχουν να πανηγυρίσουν στη γωνία μέσα στο μάτς με τη Φενέρμπαχτσε? Γράψτε λοιπόν κι εσείς αύριο μια τέτοια σελίδα. Δεν είναι ένα ακόμα κύπελο. Δεν είναι ένα ακόμα παιχνίδι. Έχει τη δική του σημασία αυτό. Δείξτε αυτό που ξέρετε να κάνετε. Παίξτε για τα τέσσερα γράμματα, παίξτε για τον εαυτό σας, παίξτε για τον συμπαίκτη σας δίπλα, για τον συναγωνιστή σας, για την οικογένειά σας, για τον πρόεδρο, παίξτε για τον απλό λαό, παίξτε για αυτούς που έφυγαν. Παίξτε για την ιστεροφημία σας. Γράψτε μία ακόμα σελίδα. Για να γράψει η σελίδα στο τέλος ότι το 2017-18 ο Πανθεσσαλονίκης Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινοπολιτών υπήρξε νταμπλούχος Ελλάδος. Και του κλάπηκε με τον πιο ντροπιαστικό, με τον πιο ξεδιάντροπο τρόπο μέσα στα χαρτιά με αφαιρέσεις βαθμών, έτσι θελικά του κλάπηκε το πρωτάθλημα. Κάντε αυτό που ξέρετε καλά. Θα επιστρέψουμε με ΠΑΟΚ είσαι γιατί βερσιόν, ή μάλλον να φύγουμε στο διάλειμμα για να μην κόψουμε γιατί ήδη έχει γραμμές, με το ΠΑΟΚ είσαι γιατί, με ηχητικά, με τραγούδια, με. Ξαναλέω, κληρώνουμε σήμερα ένα καταπληκτικό κινητό Samsung στο δίωρο, ούτε σε 10 εκπομπές, ούτε σε 10 μέρες, στο διωράκι. FM κενό το μήνυμα στο 54526 και τριήμερο στο Λουτράκι Αριδέας, στο Φιλοξένια. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Όπου και να παίζεις, για σένα, εδώ είμαστε! Εδώ είμαστε! Ήδη κόσμος βρίσκεται από χθες κάτω. Ήδη κόσμος φεύγει και σήμερα, μια μερούλα επιπλέον. Οι πιο πολλοί θα φύγουν αύριο ξημερώματα, όμορφα και ωραία. Πάμε να πάρουμε γραμμές. Βάλε Παρίδι να παίζει, αδερφέ μου. 23-10-2-87-8-8-8. Εδώ είμαστε! Ζουμου σου λέμε! Φέρτε τον κύπελο στον πύργο το Λευκό. Α, χθες πλημμύρισε από τα νερά το Σάββατο από κόσμο. Κατέβαναν κάτι γλάστρες, κάτι γόνδολες χθες. Μια βροχή ρίχνει δυνατή και πνίγεται η πόλη, βρε. Πνίγεται η πόλη. Πάμε στις γραμμές. Κληρώνουμε Samsung κινητό J3 από την ηλεκτρονέτ Παπουκίδης Νικολαίδης και τριήμερο στο Φιλοξένια στο Λουτράκι Αριδέας, Δευτέρα ως Πέμπτη, δύο διανυκτερεύσεις. Πάμε, καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Καλώς το παιδί. Καλώς το, ναι. Άντε αγόρι μου. Έλα αδερφέ, έλα αδερφέ μου. Έτοιμοι για το κύπελο. Βάλε μπρος, φιλαράκι. Σήμερα πρέπει να πορώσει τον κόσμο. Έτσι, αυτό κάνουμε. Βάλε αυτό τα πάντα κάνουμε. Όλα. Μπράβο, καλά κάνεις. Λοιπόν, να πω πρώτα ένα καλό Σαββατοκύριακο σε όλο τον κόσμο. Να είμαστε τυχεροί να πάρουμε το κύπελο. Καλύτερα είμαστε και λίγο τυχεροί θέλει να είμαστε. Εγώ αυτό κατάλαβα. Σωστό. Λοιπόν, όπως είπες και εσύ, μπράβο και στις ομάδες τις άλλες, φιλαράκια, στο βόλεϊ. Το βόλεϊ στις λεπτομέρειες το χάσαμε. Το πρώτο μάτς κάτω ήταν... Ναι, το πρώτο μάτς ήταν λίγο, εντάξει. Ήταν λίγο ένα κλικ λίγο καλύτερο. Μπορούσαμε όμως να το πάρουμε το πρωτάθλημα. Εντάξει. Λοιπόν, το τώρα τους αγαπάμε το ίδιο όπως και πέρσι που μας έφεραν το τρίτο συνεχόμενο. Δεν αλλάζει κάτι. Απλά θα γίνουν κινήσεις. Για τον προπονητή ακούω πολύ γκρίνια. Ξέρουν αυτοί τι θα κάνουν. Ο Τσαλόπουλος, ο κ. Τσαλόπουλος. Τα ξέρουν τα παιδιά. Γνωρίζουν. Πάμε. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Λίμπερο, σε σένα προσωπικά και στο ξενοδοχείο το Φιλοξένια. Πήγες! Πήγαμε το τριήμερο. Τέλεια. Πήγα βέβαια. Τέλεια. Τέταρτο. Για πες. Λοιπόν, εγώ δεν έχω πράγμα... πάει. Δεν έχω πάει εκεί. Άκου να τις κοστά. Εγώ. Καλά, το ξενοδοχείο είναι πολύ ωραίο. Εξυπηρέτηση ήταν μόνο γυναίκες, μόνο τα κορίτσια εκεί πέρα και πληροφορίες και πού θα πάμε, τι θα κάνουμε. Μπράβο. Το μπράβο, καλύτερο μπράβο. Είναι ο Κωστάκη. Το καλύτερο Κωστάκη είναι ότι σε αντιμετωπίζουν σαν τον καλύτερο πελάτη. Φυσικά. Λες και είχα κρατημένη τη σουίτα με 150 ευρώ. Ακριβώς. Λες και θα πλήρωνα. Ακριβώς. Μπράβο, ρε Κώστα, καλά κάνεις και το λες. Και αυτό το είπα, Κώστα, όταν έφυγα, λέω από μένα
Δεν έχετε να χάσετε τίποτα, αλλά πάλι κερδίσατε πολλά. Πάλι θα έρθω. Κερδίζει ένα πελάτη. Μα γι' αυτό το κάνει κιόλα. Και θα έρθουν και συγχαρητήρια αλλού. Όχι, μπράβο, μας γιατί έχουμε πάει κι αλλού και με τα λεφτά μας δεν μας δίναν σημασία. Μπράβο, Κωστάκη, ένα μπράβο. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Να πάω να σηκώσουμε το κύπελο τα παιδιά. Ο Βιερίνια, φίλε, θα τους κάνει την κηδεία, αν το ξέρεις. Δεν με ενδιαφέρει, φίλε, δεν με ενδιαφέρει το άτομο. Όποιος είναι. Ο Μακάρι και ο Βιερίνια, τον αγαπάμε έτσι κι αλλιώς. Ας είναι φίλο όποιος ναι. Δεν με νοιάζει. Έγινε όποιος Κωστάκη μου. Είναι. Φιλιά άτομο, πολλά. Φιλιά, να είσαι γερός. Μου λέει ο Λεπίδης ο Θόδωρος, αύριο πετάμε για την Αθήνα και επιστρέφουμε το κύπελο. Έμειναν δύο θέσεις στο τσάρτερ γεμάτο με τρέλα. Ζου μου σου, καλημέρα. Μπείτε και στον τοίχο μας να δείτε την εκδρομή που διοργανώνεται. Αν έχετε ενδιαφέρον, πες μας και πληροφορίες, Θόδωρε. Καλημέρα σας, ναι! Μόλις είπες βροχή, δεν μπορούσα. Όχι, ρε φίλε. Όχι, ρε Βασιλάκη. Όχι, ρε φίλε. Τι γίνεται, αγοράκι μου, βροχούλα μου. Και θα βρεχώ μέχρι να του τολειώσω το χάρτη. Είδατε τι έγινε χθες. Άνοιξαν οι ουρανοί, δηλαδή. Ετοιμάζομαι με το φουσκωτό να κατέβω. Με τη γόνδολα. Κατεβαίνουμε σήμερα Αριστοτέλης. Βλέπω έναν κύριο με άσπρα μαλλιά και μουσια να φτιάχνει ένα ξύλινο καράβι. Μπαίνανε κάτι καμιλοπαρδάλι. Ζευγάρια. Δύο τίγρες. Ρε Νόε! Μου λέει, μην μιλάς, ρε. Μην μιλάς, ρε. Μην καρφώνεσαι. Του λέω, τι γίνεται. Μα τι να γίνει, λέει. Κατεβαίνουμε κι εμείς Αθήνα. Για το κύπελο, για το κύπελο. Θα πλημμυρίσει τώρα η πόλη από βροχή και το Σάββατο Λευκός Πύργος δεν μπορούσε να βγουν κόβαντα κάγκελα στο Λευκό Πύργο στα παράθυρα, το ξέρετε. Εγκλωβίστηκαν παιδιά από εκδρομή. Το κάνουν επίτηδες, Κωστάκι μου. Για να βραχεί το χάρτινο. Όχι, ρε. Γιατί αύριο μετά τον τελικό πώς θα χορεύω, ρε. Σωστό! Έλα, βροχούλα μου, έλα, αγοράκι μου. Έλα, έλα, κουμπάκι, ό,τι έλα. Άκου να σε πω. Ναι. Μόνο θετική ενέργεια. Από τώρα θετική ενέργεια, ό,τι και να κάνουν όλα τα παοξάκια και στο εξωτερικό. Όποιος πάει από σήμερα και μετά κοντά τους, μα μου αρνητική ενέργεια, να το διώχνουνε. Μόνο θετική ενέργεια ακριβώς, και την ώρα του μάτου. Ακριβώς. Και την ώρα του παιχνιδιού. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Πηγαίνει σε όλους, Κωστή μου. Έτσι. Το μόνο πράγμα που φοβάμαι είναι ο δικός μας κακός εαυτός. Τίποτε άλλο. Κανέναν αντίπαλο. Γι' αυτό αν έχουμε εμείς από εδώ θετική ενέργεια θα το ξεπεράσουμε. Αυτό. Θα τη μεταδώσουμε στην ομάδα. Θα είναι για τα 17.000 κομμάτια κάτω αυτό. Και θα τα ξεπεράσουμε αυτό. Όλα αυτά. Αλλά θέλει θετική ενέργεια. Ό,τι και να στραβώσει και να κάνει. Μέχρι το τέλος. Μέχρι το τέλος θετική ενέργεια. Έγινε βροχούλα μου! Καλό ταξίδι σε όλους. Αγόρι μου. Υγεία να προσέχουν κάτω και να μας το φέρουν. Έτσι, έτσι, έτσι. Να γυρίστε με την κούπα. Με το μαστραπά! Και ας το βάλει και ο Πασχαλάκης σου. Δεν με νοιάζει, φίλε. Και ο Χριστουγεννάκης ας το βάλει. Δεν με πειράζει. Φιλιά! Γεια σου, Βασιλάκη. Γεια σου, βροχούλα. Πάμε παρακάτω, καλημέρα σας. 2310, μην παίρνετε 23, δεν το σηκώνουμε. 2310-287-888, νέοι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί, Γιώργο! Λοιπόν, δεν μου λες συγγνώμη κύριε, έτσι δεν καταπολεμήσουμε την ανεργία. Ναι. Φέρνουν από έξω ανθρώπους. Έτσι, έρχονται έτσι. Ξένοι και μας κλέβουν τις δουλειές που λέει. Αυτό έτσι. Τρέπονται. Ο Ισπανός Χθανίδεθ Εγκάρθια Κομένεθ. Τι να πεις. Λοιπόν, για τα παιδιά τα οποία θα κατέβουν προς Ακάδο, με το καλό να πάνε, με το καλό να γυρίσουν, όσοι πάνε, τόσοι να γυρίσουν. Δεν θέλουμε άλλες απώλειες. Φτάνει πια. Θέλει μεγάλη προσοχή. Παιδιά. Ήδη χθες κάποιοι πήγαν να προσεγγίσουν τον σύνδεσμο στην Ομόνοια και τέτοια πράγματα. Εντάξει, δεν φοβόμαστε κανέναν, τίποτα. Ξέρω. Το ξέρω. Κάποτε, ξέρεις πώς απαντούσαμε. Όταν μας προκαλούσαν τα ίδια μας πρίξατε, καταλαβαίνεις. Αυτό το σύστημα το λέτε. Ναι. Θα προσπαθήσουν να τους προκαλέσουν μέσα στο γήπεδο με τα διεθνικά συνθήματα, θα δώχουν ψωμί με χίλιους αλάτι. Τρόπους. Με χίλιους τρόπους. Να κάνουν πλατούλες στα δύο συνεταιράκια τους. Στον κόκκινο ακριβώς. Που περιμένει πώς και πώς και άλλη αφαίρεση βαθμών και στον πράσινο άλλη. Που σώθηκε κατηγορία που δεν έπεσε στη Β' Εθνική. Λοιπόν. Ναι, αλλάζουν τους νόμους σε μέσα. Δεν πειράζει. Γουστάρουμε που δεν μας γουστάρουν, Γιώργο. Τέλος πάντων, όλα καλά. Γουστάρουμε που δεν μας γουστάρουν. Θα με βάλει στο 416 και πάρει τηλέφωνο το Κυρδιονύση. Προσπαθεί ο άνθρωπος να μιλήσει. Γιατί δεν καταλαβαίνω, γιατί δεν μπορεί να βγει στον αέρα. Ξέρω κι εγώ. Εσείς πώς βγαίνετε δηλαδή. Μήπως παίρνει λάθος νούμερο. Είμαστε πιο γρήγοροι. Γεια σου, Γιώργο. Φιλιά. 416. Έγινε, σε έβαλα ήδη. Καλημέρα, ναι.
Έλα. Καλώς το παιδί. Καλημέρα, Ζημιάρη. Έλα, καλώς το παιδί, ρε. Τι γίνεται. Τι λέει. Ζημιπάοκ, όχι Ζημιάρη. Ζημιπάοκ. Ζημιπάοκ. Αυτό θα κάνει αύριο Πάοκ. Ζημιά. Καλώς το δούμε. Έτοιμο τον έχω τον. Έτοιμο τον έτοιμο. Έχω. Τον πατή. Άκουγε, είπε. Άκουγε την εκπομπή. Τι. Όχι, τον είπα εγώ και είπε ότι θα ακούσει κάποια στιγμή και θα πάρει τηλέφωνο. Αφού είχε έρθει και καλεσμένο στον αρένα, τον είχαμε στο στούντιο. Κανονικά. Εμείς ξέρετε ότι πήγε στο Λίμπερο. Ωραία, θα το φέρουμε και εδώ, φίλε. Κατάλαβες, γι' αυτό. Θα το φέρουμε και εδώ. Θα το φέρουμε. Ενημερώθηκε. Τέλεια. Για πες λοιπόν. Κάτι μαγειρεύει. Όλα καλά, όλα καλά. Στο χωράφι μας. Μπράβο. Γι' αυτό είμαστε καλλιεργημένοι. Τι είμαστε, λεφτά δεν παίρνουμε, δεν βαριέσαι. Εντάξει, καλή δύναμη. Να πούμε ότι δουλεύουμε. Καλή δύναμη, σας κρατάμε παρέα στο χωράφι. Ακούς, ναι, βάλε 122. 122. Έγινε Νικόλα. Άντε και με την νίκη. Να σε καλά, φιλιά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας, ναι! Καλημέρα. Βάλε από κάτω να παίζουν, φίλε, ύμνη, βάλε χαλάκια, βάλε, κάνε κλίμα, αγόρι μου, κάνε. Κάνε, αδερφέ μου, Σωτήρη. Ναι! Γεια σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί! Ζουμουσού, αδερφέ μου, ζουμουσάδα κάνουμε. Παρακαλώ, θέλω να κάνεις μια γρήγορη εκμάθηση. Ναι. Το κύριο διατή, το όνομα του δεν μπορώ να το προφέρω, τέλος πάντων. Ο Θανίδε Φενγκάρθια Κομένεθ, ο Εκλαθαμέντεθ. Ναι, λοιπόν, ότι το παιχνίδι σταματάει στο πρώτο βου, ξέρεις τι εννοώ, και ότι έχει σχέση με Μακεδονία. Σταματάει το παιχνίδι εις βάρος αυτού νου που το λέει. Ερώτηση. Εντάξει. Ερώτηση. Να μάθει ο διατής αυτός αυτό. Και ερώτηση. Ότι τις ξύνησε τη ΣΑΕΚ. Περίμενε, θα με ερωτήσω τι θες. Και ότι τις ξύνησε η ΑΕΚ. Και ότι πήρε το μέρος των διαιτητών. Αυτά εγώ τα ακούω βερεσέ. Φυσικά, λοιπόν, όλα είναι για να μάθει εντυπώσεις. Το βου σταματάει το παιχνίδι. Πάμε από διτήρια. Γίνεται η απονομή και τελειώνουμε. Και ό,τι έχει σχέση με Μακεδονία. Ερώτηση. Εντάξει. Εδώ δεν το διέκοψαν οι Έλληνες, βρε. Θα το διακόψει ο Ισπανός. Δεν με νοιάζει να το πούνε. Ο κύριος Γαμένος και ο κύριος Περέρα που τον έφερε να του το πούνε ότι το παιχνίδι σταματάει εκεί. Τελειώνει. Είναι το σφύριγμα της λήξης είναι εκείνο. Έτσι θα γίνει. Έτσι πρέπει να γίνει. Λοιπόν, άλλο το έτσι πάμε πρέπει, παρακάτω. Ναι. Σωστό. Η τελευταία μας τιμωρία ξέρεις τι ήτανε. Μόνο 16.000. Και ξέρεις από πού προήλθε αυτή με τον Πλατανιά που παίξαμε. Για πες. Για συνδύματα. Χρησιμοποιήθηκε ναι. Το οπτικό υλικό που πήραν τα DVD. Ναι. Μ' ακούς. Σ' ακούω. Ακούς τι λέω. Υπήρχε οπτικό υλικό. Δουλεύαν οι ναι, κάμερες. Συγγνώμη. Ναι. Σε όλες τις προηγούμενες δίκες που πήγαμε, γιατί δεν ίσχυσε αυτό το αυτό. Και τώρα που ήταν να τιμωρηθούμε με χρηματικό εστοπορτό. Στο μάτς με την ΑΕΚ που οι τρομοκρατημένοι μέσα βγάζαν σέλφι, γιατί ναι. Δεν χρησιμοποιήθηκε το οπτικό υλικό. Βγάζαν σέλφι και... Όπου του συμφέρει, αδερφέ. Άστο. Λοιπόν, όπου του συμφέρει. Παιδιά, επειδή είναι στημένο το παιχνίδι, πρέπει να ξεκινήσει από την αρχή να γίνουν προαγωγές, το καταθέσει να δώσουν ορισμένοι που ξέραν τι θα γίνει. Γιατί δεν μπορεί να δηλώνει ο άλλος, πάντως δεν θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Πάρα, πει ότι ξέρεις, φίλε. Έλα εδώ και πες μας. Έλα εδώ και πες μας. Εσύ ο επόμενος, έλα εδώ. Ο επόμενος, έλα εδώ. Λοιπόν. Πάμε αυτά, τη γκρίνια φτάνει τώρα. Πάμε τώρα στο παιχνίδι. Στο καθεαυτό. Κάνε επίλογο, λοιπόν, Παναγιώτη μου, κάνε επίλογο, ναι. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει να φοβηθεί κανέναν από κανέναν και τίποτα και δεν έχει να αποδείξει σε κανέναν και τίποτα. Πρέπει να πάει να παίξει, όχι να σκέφτεται ότι πάει να παίξει όπως μερικοί γκρινιάζουν στην έδρα της Άκης. Έτσι ακριβώς. Δεν έχουμε πρέπει κανένα. Να πάει να παίξει ένα παιχνίδι με μια υποδιέστερη ομάδα από αυτόνα και να την κερδίσει. Αυτό είναι το γεγονός. Και όσο για τα αμαία που λέμε, τα αμαία, λοιπόν, το νου σας, αν αυτή η αλητεία που έγινε στο παιδί κάτω στο Ρέντι δεν τιμωρηθεί, είστε υπεύθυνοι για όλα αυτά τα παιδιά που είναι πάνω στα καροτάκια. Την αγάπη μου σας ευχαριστώ. Γεια σου Παναγιώτη, γεια σου, να είσαι καλά. Να πούμε... Πριν πάμε να ακούσουμε το ηχητικό, γιατί με αυτό θα φύγουμε, σταματήστε λίγο τις γραμμές, να πάμε σε διάλειμμα, να ακούσουμε το ηχητικό που μας το ζητάτε κάθε φορά και το βάζουμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Να πούμε ότι σαν σήμερα το 77, σαν σήμερα λέω το 77 Μάιο, 11 Μαΐου το 77, γεννήθηκε ένας άνθρωπος που αγαπήθηκε όσο λίγοι και αγαπιέται όσο λίγοι.
ένας άνθρωπος που μπορεί να γεννήθηκε στην άλλη άκρη του κόσμου, στην Ουρουγουάη, αλλά όταν ήρθε και φόρεσε τη φανέλα, ταυτίστηκε τόσο πολύ με την ιδιοσυγκρασία μας, με το DNA μας, με το σκεπτικό μας, με την ιδεολογία μας, με τα όνειρά μας, με τις προσδοκίες μας, με τα ελαττώματά μας, με τα προτερήματά μας. Μιλάμε φυσικά για τον τεράστιο Πάμπλο Γκαμπριέλ Ομάρ Γκαρσία. Γι' αυτόν μιλάμε. Χρόνια πολλά, Παυλάρα, να είσαι γερός. Στέφεται πρωταθλήτρια η ομάδα που έχει στα χέρια του και κάποια στιγμή θα τον δούμε στον πάγκο της ομάδας. Αυτό είναι βέβαιο. Όταν θα είναι και αυτός έτοιμος, όταν θα είναι και αυτός όριμος να αναλάβει. Θέλω να στείλω τα χαιρετίσματά μου σε μια ομάδα συνομήλικων ανθρώπων. Στις 6 του μηνός Μαΐου συναντήθηκα στο πεζόδρομο του Κορδελιού μια ομάδα συμμαθητών της γενιάς του 71, συνομήλικη. Μεταξύ αυτών ο Μάκης Παμπουκίδης, που είμαστε και μια ηλικία, ο Παμπουκίδης από την Ηλεκτρονέτ που δίνει όλα αυτά τα δώρα όλο αυτόν τον καιρό. Όλα αυτά τα δώρα. Λοιπόν, η συνάντηση είχε πολύ κόσμο και έγιναν πολλές αναφορές, μου γράφει ο Μάκης, στην εκπομπή σου. Πάρα πολλοί ακροατές μέσα στην ομάδα των συμμαθητών. Τα περισσότερα από τα παιδιά ακούν την εκπομπή. Ο Χρήστος ο Πυλαφάς που εργάζεται στο ΕΚΑΒ, σε γουστάρει τρελά και θέλει να σε γνωρίσει και από κοντά. Λοιπόν, αχρίαστος να είναι ο Πυλαφάς, αλλά το Σάββατο βράδυ, αν με το καλό πάρει το κύπελο ο ΠΑΟΚ, ο Χρήστος θα είναι stand-by για κάθε ενδεχόμενο. Φιλιά πολλά λοιπόν στην ομάδα των παιδιών αυτών, την αγάπη μας. Λοιπόν, κοστί πουλί με αυτός ο Μπορμπαλάν Ντοέν, κανένας μακρινός ξάδερφος του Κοριαλάν. Εύχομαι να γίνει χάρτινη από Ευρυδίκη η Ιφηγένεια. Βάμοθ αλλά πλάγια ΠΑΟΚ. Αυτά. Θα πάμε σε διάλειμμα. Εσείς συνεχίζετε να στέλνετε μηνύματα FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54526. Έτσι βάλτε όχι μόνο και το ονοματεπώνυμο, είπαμε, βάλτε και κάτι άλλο μαζί για το κινητό Samsung J3. Καταπληκτικό δώρο, πάνω από 130-140 ευρώ νομίζω η αξία του. Και το τριήμερο στο Φιλοξένια, στο Λουτράκι Αριδέας. Χορηγή πρώτης ώρας είναι η Ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Είναι φυσικά το Όλα στα Όρθια, Λεωφόρο Στρατού 18. Εκλεκτά πράγματα τρώτε εκεί. Μπαίνετε στην ψησταριά, στο Γυράδικο και λέτε και ότι ακούσετε και την εκπομπή να σας περιποιηθούν ακόμα καλύτερα. Όπως επίσης και στα Optic Stores Μανολόπουλος. Τρεις γενιές οπτικά, τα πάντα όλα στην Νεάπολη. Φεύγετε με υπέροχα γυαλιά, προσέχετε τα ματάκια σας σαν να είναι τα δικά του. Εκεί ο Μανώλης και η οικογένεια. Άλλος ένας που θα κατηφορήσει μαζί με τον Τσίκο από το Ανόβερο. Τα παιδιά συναντιούνται που ήρθαν από το εξωτερικό. Να βρεθούν δίπλα στην ομάδα, να ταξιδέψουν, να είναι εκεί. Εν τω μεταξύ μου λέει ο Χρήστος ο Ισπανός φυρίζει το τελευταίο μάτς στην καριέρα του και ο παρατηρητής είναι Έλληνας. Άντε να δούνε, ζουμουζού αδερφέ. Πάμε διάλειμμα, ακούμε τη βερσιόν από το πάω και είσαι γιατί στο Ανόβερο, εκεί που βρεθήκαμε. Μας έκανα την τιμή τα παιδιά πέρσι και παρουσιάσαμε την εκδήλωση γεμάτη αίθουσα, γεμάτη Ελλάδα, γεμάτη ΠΑΟΚ. Στην Λύρα είναι ο μεγάλος, ο σπουδαίος Νίκος Κρομλίδης, γιατί δεν έπαιξε το ηχητικό που είχαμε πάρει το φλασάκι με το χαλί, δεν έπαιξε και είπαμε θα το κάνουμε αλλιώς, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ακουστεί αυτό το πράγμα στον αέρα στο Ανόβερο. Γι' αυτό λοιπόν πίσω θα ακούσετε να παίζει τον ύμνο του Παρίδη ο Νικόλας ο Κρομλίδης. Πάμε να ακούσουμε το ηχητικό, το βάζουμε πάντα μετά πριν από σημαντικές αναμετρήσεις. Πάμε και επιστρέφουμε μετά το διάλειμμα. Έλα, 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 μπουκάραμε, μπουκάραμε, μπουκάραμε. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Πάμε να ανοίξουμε γραμμούλες, να μιλήσετε εσείς. Ξεπροβοδίζουμε τα παιδιά μας που πηγαίνουν να φέρουν την κούπα. Και όταν λέω τα παιδιά μας, και τους παίκτες μας, και τον προπονητή μας, και όλο το επιτελείο, και το Γιώ Σαββίδη που θα είναι μέσα στον κόσμο. Πολύ ωραία η πράξη του, έτσι νιώθει το παιδί και καλά κάνει. Τα παιδιά μας, τους οπαδούς, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Πάμε να φέρουμε την κούπα. Αυτοί που αξίζουμε. Αυτή που μας αρμόζει, αυτή που δικαιωματικά πρέπει να πάρουμε, γιατί είχαμε την καλύτερη ομάδα όλη μέσα στη χρονιά. Κανένα άγχος, καμία απάντηση σε κανέναν κλεπταποδόχο, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Τις δηλώσεις του Μπάρκα, του γονατιστού Λεβέντη, που μόλις είχε ρουφήξει τον μπαλάκι από τον Βαρέλα και μετά πανηγύριζε σαν μπαρτσακλό στο κέντρο του γηπέδου την ακύρωση ενός γκολ. Αυτός λοιπόν που έβγαλε γλώσσα, αυτό τιμωρήστε, τον Μπάρκα αυτόν, Πασχαλάκη που παίρνει τη θέση σου στην Εθνική Ελλάδος. Λοιπόν, αυτούς, τον Μπακάκη, τον Γαλανόπουλο, αυτούς που βγάλαν γλώσσα, μπείτε μέσα και δείξτε τους ποιοι είστε, τίποτα. Χωρίς κανένα άγχος, παίξτε την μπαλάρα σας. Παίξτε την μπαλάρα σας. Μπουκάρουμε δεύτερη ώρα, ξαναλέω ότι κληρώνουμε σήμερα ένα Samsung J3 καταπληκτικό τηλέφωνο κινητό από την Electronet.
Παμπουκίδης Νικολάηδης. Και επίσης τριήμερο, Δευτέρα ως Πέμπτη, στο υπέροχο ξενοδοχείο, στο Λουτράκι Αριδέα, στο Πόζαρ, στο Φιλοξένια. Όσοι πήγαν μείνανε ενθουσιασμένοι. Χορηγή δεύτερης ώρας είναι η Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνιο, με εξαιρετικά πράγματα εκεί να φάτε. Υπέροχα, 16 χρόνια νούμερο 1. Γλύφετε τα δαχτυλάκια σας και τον ποδιό να μ' αυτάνετε. Φυσικά, ζαχαροπλαστή αρτοπία Νικολαίδης με το πιο νόστιμο, με το πιο ολόφρεσκο παγωτό στην πόλη. Αγνά υλικά, μεγάλα ημέρας. Υπέροχα πράγματα. Και καφέ το πρωί και παραδοσιακές χειροποίητες αρτοκατασκευές. Και στα δύο καταστήματα, και στην Καραολή και Δημητρίου 237 και 163. Και στο Λαγκαδά απέναντι από τον ΟΕΔ. Η ζωή είναι γλυκιά με Νικολαίδη. Και εννοείται Tenda Home. Οτιδήποτε άλλη σκέψη κάνετε για Tenda θα είναι λάθος. Γιώργος και Γιάννης Καντουρτζίδης. Καλαμαριά, Πολύχνη, Χαλκιδική 4-30-011. Και σόφι μηχανισμοί και πέργολες και τα πάντα όλα. Τηλεφωνήστε και κλείστε ραντεβού. Να βάλετε Tenda. Να σώσετε τα σπίτια σας από τον ήλιο, από τη βροχή, από το οτιδήποτε. Καλημέρα σας! Ναι! Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το κορίτσι. Τι γίνεται. Κάνεις. Καλά, εντύπωση. Καλά, καλά. Το Θεό. Ζουμουσάδα κάνω. Έτσι ακριβώς. Καλά κάνεις και εμείς ακούμε. Χαίρομαι, λοιπόν, χαίρομαι. Έχω να πω πολλά συγχαρητήρια σε σένα. Μα ανατρίχιασες πρωί-πρωί. Το έχω ακούσει και άλλη φορά τον ύμνο όπως τον έχεις ονομάσει για το ΠΑΟ. Το ΠΑΟ ακούσει γιατί. Το έχω ακούσει και άλλη φορά, δεν είχα ούτε την τύχη να στο εκφράσω προσωπικά. Είναι φανταστικός. Ό,τι λες, η κάθε λέξη που λες βγαίνει μέσα από την ψυχή σου και φαίνεται. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Ναι, ωραία. Λοιπόν, αυτό που έχω να ευχηθώ παρακάτω είναι ότι θα τη βάρουμε την κούπα, τη δικαιούμαστε. Δεν πρέπει να τη χάσουμε πια. Ήμασταν, όπως το είπες, πολύ καλή ομάδα όλη τη χρονιά. Αποδείξαμε τι αξίζουμε και το αποδεικνύουμε πάντα. Εύχομαι να πάνε με το καλό τα παιδιά και να γυρίσουν με το καλό και να έχουν και αυτό που πρέπει να έχουν. Και να έχουν και μαζί και το μαστραπά στην επιστροφή. Ακριβώς. Έτσι. Έλα να σε βάλω και στην κλήρωση, πες μου. Ωραία. Μάρο 395. Γεια σου, Μάρο. Φιλιά. Να είσαι καλά, καλημέρα. Καλημέρα σας, ναι, γεια σας. Καλημέρα, Κωστή. Γράφτηκε το 2004, επειδή με ρωτάει ο Σίμος πότε έγραψες το ΠΑΟ και εσύ γιατί. Πρωτογράφτηκε το 2004 και απλά κάθε χρόνο βάζαμε και νέα στοιχεία μέσα, νέα πράγματα που συνέβησαν μετά, οι κατακτήσεις, οι δυνατές στιγμές μπήκαν μετά και κάθε χρόνο το εμπλουτίζουμε. Αυτή η βερσιόν είναι πρόπερση στο Ανόβερο, στην εκδήλωση που κάναμε εκεί με τα παιδιά στο σύνδεσμο Φίλο ΠΑΟ Ανόβερο. Έλα, αδερφέ μου, έλα. Για πες. Καλημέρα. Καλημέρα. Έλα, Κωστά. Έλα. Καταρχήν για το κινητό, τι πριν ξεκινήσω, να αφήσω νομέρο, τι να κάνω για το Samsung. Ναι, μα θες να μου πεις το όνομά σου στον αέρα για να σας βάλω στην κλήρωση. 22. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να μιλήσω για τα εκτός των τεσσάρων γραμμών, γιατί κουράστηκα και... Πάρα πολύ. Όλοι μας. Νομίζω ότι θέλουμε, αδερφέ. Ό,τι και να γίνει, είμαστε εμείς τα θύματα. Έχω μια τέτοια εντύπωση και δεν θέλω να μιλήσω καθόλου για τα εξαγωνιστικά. Θέλω να μου πεις αν πιστεύεις ότι στη θέση των αμυντικών χαφ πρέπει να ξεκινήσει ο Κάνιας ή ο Σακχόφ. Έτσι όπως είναι ο Κάνιας φέτος, χωρίς να τρελαίνομαι για τον Σακχόφ, θα προτιμούσα τον Σακχόφ, αδερφέ. Θα προτιμούσα τον Σακχόφ. Σου απαντώ αμέσως χωρίς καθυστέρηση. Ναι, αν ήταν ο περσινός Κάνιας, θα σου έλεγα Κάνιας. Επειδή όμως ο Κάνιας φέτος είναι σε πολύ κακή κατάσταση, με εύκολα λάθη στον χώρο του κέντρου, με πάσες αβίαστες λάθος, γι' αυτό λοιπόν και επειδή πατάει περιοχή ο Ψηλέας, χωρίς να είναι να πούμε το όνειρό μου στη θέση αυτή, στα μεγάλα μάτς, δηλαδή, στα μεγάλα μάτς βλέπεις, βγάζει γκολ από το πουθενά ο Σάκουφ. Πατάει περιοχή. Όπως τους τιμάμε και όπως τους κρίνουμε ατομικά, ας πούμε, τον καθένα, νομίζω ότι ο Σακχόφ είναι καλύτερος. Απλά έχω μια ένσταση, επειδή η ΑΕΚ είναι πιο πολύ κοντόσωμη, κατάλαβες τι, σημώες εκεί, είναι λίγο σβούρες και τέτοια, μήπως ταιριάζει σωματοδομικά ο Κάνιας στα τρεξίματά τους. Από αυτή την άποψη, δηλαδή, ναι, με το Σάκοφ κερδίζει σε ύψος, στα στημένα και τα λοιπά, και στην άμυνα. Έχω και μια εικόνα του Σακχόφ στην Τρίπολη που δεν πήγε καλά, ανασταλτικά. Ναι. Θυμάσαι το μάτς με την Τρίπολη, ήταν πώς, και καλά, στην Τρίπολη, αδερφέ, δεν πήγε κανένας καλά. Ήμασταν χαντακωμένοι ψυχολογικά. Εκεί λίγο, δηλαδή, έχω μια ένσταση. Και στα πλευρά τι βλέπεις τις άκρες, Κάμπος και... Στα πλευρά, λογικά, θα παίξει ο Μπίσεσβαρα αριστερά και ο Κάμπος δεξιά.
Μία θέση παίζεται. Εννοείται ότι ο Μπίσεσβαρ είναι κλάσης καλύτερος από... από για μένα. Έτσι, ναι, από το υπόλοιπο. Από το Μακ, γιατί παίζεται μία θέση μεταξύ Μακ και Μπίσεσβαρ. Για αριστερά. Καλά, δεν τίθεται σύγκριση τώρα εκεί. Απλά λέω μήπως αν μπει ο Μπίσεσβαρ στο 60, παράδειγμα, έτσι, μπορεί. Να έχουμε μια φοβερά θετική πρώτη αλλαγή. Δηλαδή, μπορεί. Και μετά από Μακ και Λιμνιό λες Μακ, έτσι. Όχι, δεν παίζεται μεταξύ Μακ και Λιμνιού, παίζεται μεταξύ Μπίσεσβαρ και Μακ. Δεξιά θα είναι ο Καπ, όχι ο Καπ, όχι, ο Λιμνιός για αρχική δύσκολα. Θα είναι έκπληξη. Η μία θέση που παίζεται, δεξιά είναι Κάμπος σίγουρα. Ο οποίος Κάμπος έδειξε άλλο πρόσωπο φέτος, πολύτιμότατος, δεν αλλάζει και η θέση. Και πιστεύω ότι. Και έτσι και θα είναι. Θυμάσαι, πέρσι τον γκολ στο τελικό κυπέλλου ξεκινάει από δική του ενέργεια πάνω στη γραμμή. Εγώ θυμάμαι ότι πέρσι στον τελικό οι δύο σκούροι, Μπίσεσβαρ και ο Κάμπος ήταν η καλύτερη MVP του τελικού. Περιμένω από το πουλέν μου. Από τον Διέγκο Μπίσεσβαρ περιμένω ένα γκολ, ένα μεγάλο μάτς. Ναι, ένα μεγάλο μάτς. Αριστερά παίζεται αν θα ξεκινήσει ο Μακ που έχει έκρηξη, που έχει ταχύτητα και θέλει να αποδείξει και πράγματα, είναι η τελευταία του ευκαιρία πιστεύω για να δείξει πράγματα, να κάνει ένα μεγάλο, ένα σπουδαίο μάτς. Ή εκεί θα, ή ο Μακ ή ο Μπίσεσβαρ. Και πέλκας άξονα, δεκάρι. Ναι. Πες μου και εσύ να συμφωνείς ότι τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης καθοριστικά, θα πρέπει να προσεχτούν ιδιαίτερα. Καθοριστικότατα. Όσο περνάει ο χρόνος, η ΑΕΚ θα πέφτει από φυσική κατάσταση. Καθοριστικότατα. Έχουμε δει, δηλαδή στα τελευταία της μάτς ότι μετά το 60 αρχίζει να κρεμάει η ΑΕΚ. Και καθοριστικά. Λογικό είναι, έτσι. Καθοριστικότατα. Έγινε, αδερφέ. Να είσαι καλά. Αυτό. Είμαστε οι καλύτεροι τα τελευταία δύο χρόνια, όχι μόνο φέτος και πέρυσι μετά τα Χριστούγεννα ήμασταν κλάσεις καλύτεροι από τον Ολυμπιακό. Σωστό, σωστό. Σωστό. Ας μην μένει η τελευταία εντύπωση από τα play-offs πέρσι. Τα τελευταία δύο χρόνια το ξέρουν και αυτοί ότι είμαστε οι καλύτεροι. Γι' αυτό κάνανε αυτά που κάνανε. Το πλεονέκτημα ότι παίζουν στην έδρα τους. Σε οποιοδήποτε άλλο γήπεδο της Ελλάδας και στο Καραϊσκάκι ήμασταν το απόλυτο φαβορί, Κώστα. Το πιστεύω αυτό. Έγινε, αδερφέ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Γεια σου, Κώστα. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Ναι, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Πρώτη φορά παίρνω τηλέφωνο. Και τελευταία. Και μας το κλείνεις, φίλε. Ναι, και πρώτη φορά εχθές έστειλα μήνυμα και κέρδισε το περιοχείο. Άσυχτηρ. Είσαι αυτός που κέρδισε χθες. Σοβαρά μιλάς, ρε φίλε. Πάντα να είσαι τυχερός. Πάντα να είσαι. Πήγες, το πήρες. Το πήρα, ναι, το πήρα. Μπράβο. Μπράβο, φίλε. Όταν σε πήρε τηλέφωνο εκεί ήμουν, περίμενα. Α, μάλιστα, γιατί έλειπε η γραμματεία μας χθες. Ναι, για πες. Ναι, ναι. Πολύ εξυπηρετικός ο Παπουκίδης, πάρα πολύ εξυπηρετικός. Και ό,τι είδαμε στο μαγαζί του είναι ένα και ένα. Εντάξει, φίλε. Καμαρώνω. Πρώτα αδερφός, μετά χορηγός, να ξέρεις. Πρώτα αδερφός, σαν άνθρωπο, σαν άτομο, σαν φυσιογνωμία γενικά, ρε παιδί μου. Είναι ένας υπέροχος τύπος. Ναι, όντως. Και πραγματικά θέλει, δηλαδή, ο κόσμος πηγαίνει εκεί να τον εξυπηρετεί με τις καλές τιμές, με κορυφαίες μάρκες. 51 χρόνια, φίλε. Ναι, την πήρα από τον μπαμπά την επιχείρηση και τη γιγάντωσε. Εντάξει, είναι πολύ άξιο πολύ παιδί. Θα το κάνω δώρο στο γιο μου που έχει τα γενέθλια του σήμερα. Πόσο είναι? 26. 26? Εντάξει, είσαι τόσο μεγάλος, ρε θηρία. Πόσο χρονών είσαι? 55. 55, α, μικρός δηλαδή κανόνιζες τα πράγματα, έτσι. Ο γιος σου το ξέρεις ότι έχει ίδια μέρα γενέθλια με τον Παύλο Γκαρσία? Το ξέρω, ναι. και κάθε μέρα, ακούς, εδώ είναι 26 χρόνια, δύο φορές μόνο θα δεν έβριξε τα γενέθλιά του. Έτσι, Όλες τις άλλες φορές βρέχει πάντα. Το αφού λέω αν υπάρχει στοίχημα για να βρέξει του χρόνου. Στοίχημα, να δούμε κάπου. Ο Βεράκη μπορεί να είναι, κοίταξε, μπορεί να είναι λιακάδα ημίχρονο, ευρωχόπτωση τελικό. Ο Βεράκη, με πλημμύρα. Μπράβο, να χαίρεσαι τον γιόκα σου, να τον καμαρώνεις, χαίρομαι που κέρδισες, που είσαι τυχερός, είδες με ένα μήνυμα. Να τολμήσω να ξαναβάλω. Να βάλεις, φίλε, δεν αποκλείεστε από την επόμενη κλήρωση, αλλήμον. Ούτε έχω εγώ τα νόμα, ούτε θυμάμαι, νομίζω θυμάμαι ονοματεπώνυμα, φίλε. Δεν θυμάμαι. Πού να θυμάμαι, άμα κληρωθείς, κληρώθηκες. Πες μου το όνομα. Θεόφιλος. Ναι. 943. Έγινε. Φιλιά, να είσαι γερός. Ζουμουσού λέμε. Λοιπόν, στα μεγάλα παιχνίδια είπες, ποια εννοείς, Αστέρα Τρίπολης, ας πούμε, τι κατάλαβα θέλει, θες να πεις, 505, στα μεγάλα παιχνίδια είπες, ποια εννοείς, Αστέρα Τρίπολης, ας πούμε, στα μεγάλα παιχνίδια, φίλε, με ΑΕΚ, με Παναθηναϊκό, με Ολυμπιακό, σκόραρε.
Σκόρα, χαίρομαι που ακούς 505, να μας πεις εσύ τι ομάδα είσαι. Να μας πεις τι ομάδα είσαι. Καλημέρα. Με, πάντα με υγεία, λέει ο Βαγγέλης. Βάλαμε για το κινητό. Θα μηνύματα δεν πρόλαβα να διαβάσω. Θα διαβάσω σε λίγο. Θα διαβάσω σε λίγο. Καλημέρα, ναι! Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Καλώς το φιλάρετο. Ξέρεις, καταρχάς να ευχηθώ χρόνια πολλά στον Παύλο Γαβριήλ Όμηρο Γκαρσία. Έτσι. Όλο το όνομα. Αυτό είναι το όνομα. Ναι, και επειδή ουσιαστικά για πολλά χρόνια να ζει με ανθρώπους που αγαπάει και τον αγαπούν. Έτσι. Και πραγματικά αξίζει να είναι προπονητής στα μικρά παιδιά που τον αναγνωρίζουν ακόμα. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να έχει τον προπονητή να του σέβονται. Φυσικά. Και έτσι, ναι, είναι μια πάρα πολύ, είναι ευλογία για μας που έχουμε ένα τέτοιο προπονητή σε παιδιά. Τώρα, πραγματικά, και με αυτό θα κλείσω, θέλω μια μεγάλη χάρη από τα παιδιά, από τους παίκτες μας, το Σάββατο το βράδυ να ακουστεί από χιλιάδες στόματα μπροστά στο Λευκό Πύργο. Αυτό είναι σωστό, αυτό είναι σωστό. Έτσι. Κρατήστε εσείς το χάρτινο και εμείς τα αληθινό. Να τα ακούσουν μέχρι κάτω στην Κρήτη. Γεια και χαρά. Φιλιά πολλά, φιλιά πολλά. Το πλήρες όνομα είναι Πάμπλο Γκαμπριέλ Γκαρσία Πέρες. 11 Μαΐου 77. Πάμπλο Γκαμπριέλ Γκαρσία Πέρες. Καλημέρα, ναι! Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Πηγαίνετε. Όλα εντάξει. Δόξα τω Θεώ. Θουβού εσύ είσαι. Ναι, με κατάλαβες. Ήθελα να ρωτήσω, είμαι ο, αλλά δεν... Είμαι ο... όπως έλεγε, ψαριανός. Ψαριανός σου λέει, έχει γράψει ιστορία, έτσι. Το άνθρωπο... Να πεις ποιος ήθελα, ρε, από ένα μηδέν αυτό. Αλλά, να σε ρωτήσω τώρα... Έχουμε, θέλω να πω για την ΑΕΚ 2014 κάτι. Βεβαίως, να πεις. Έχουμε όλοι μια κοινή θεία. Άμα έλεγες πια και σου έλεγα αυτή ένα μηδέν. Δεν πάει. Στο θηλυκό λέει ο κανονισμός αγώνων χαβαλέ. Έτσι λοιπόν, ο ΚΑΧ λέει ότι πρέπει να υπάρχει ομοιοκαταληξία. Δηλαδή ποιος αυτός, ποιο αυτό, ποια αυτά. Ποια αυτά. Ναι, αλλά όχι ποια... Το ποια αυτά, ναι, έχει ομοιοκαταληξία. Ποια αυτά! Αλλά το ποιε, επίσης το ποιες, αυτές, ναι. Δεν ήξερα τον κανονισμό γι' αυτό. Ναι, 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 κανονικά. Λοιπόν, έχουμε κανονικά μια θεία, εγώ θέλω να πω το εξής, έχουμε μια θεία όλοι, το λες και εσύ. Ποια! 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 Να μην φέρει, λοιπόν. Βλέπεις ότι δεν, όχι, το ποια αυτή δεν έχει ομοιοκαταληξία, αυτό σου λέω. Δεν πάει. Κατάλαβες, το ποιες αυτές, ναι. Το ποιο αυτό, αλλά το ποια αυτή δεν έχει. Η θεία δίκη που μας το λένε, ύψια της και ο Χιούι Λιούι Ντιούι. Ναι, ναι, ναι. Δεν είναι σωστό, ρε Σίκωστη, να το βάλει ο Βαρέλας 89. Μου έχουν έρθει 10 μηνύματα. Στο λέω αλήθεια, δεν προλαβαίνω. Να το βάλει στο 89, στο 89. Ναι, ναι, ναι. Εκεί που το βάλει και στην Τούμπα και τα μάτια στο μάτς. Θέλω εκεί να είναι και ο Μαουρίσιο εκεί κοντά, αλλά όχι πάνω στην γραμμή. Όχι, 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 θα το ακυρώσει πάλι. Θα το ακυρώσει, όχι, δεν θέλω Μαουρίσιο κοντά. Να δεν περάσει είναι επίσης κανένα δεκάλεπτο για να σιγουρευτούμε. Έτσι, δεν, γιατί... δεν πρέπει. Δεν πρέπει. Δηλαδή δεν θα ήταν σενάριο για ταινία. 100% όχι ταινία, φίλε. Για, μιλάμε για... για βιβλίο, για... Ναι, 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 κανονικά. Κανονικά. Υπάρχει δηλαδή, Θεός. Εγώ εδώ και πολλά χρόνια... Εγώ εδώ και πολλά χρόνια έχω πιστεί. Υπάρχει Θεός. Πολλές φορές συνέβησαν πράγματα που είπα γιατί τώρα αυτό. Ξέρει αυτός. Ξέρει ο μεγάλος. Ξέρει μετά γιατί μας... μαθαίνουμε εμείς. Μετά... Ναι, γελάει μαζί μας. Ξέρει λοιπόν. Αν, ναι, αν έχεις πίστη σε κάτι, αν είσαι καθαρός, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν είσαι καθαρός, έτσι. Δηλαδή δεν θέλουμε τη δυστυχία του άλλου με τρόπο παράνομο, με λαμογιά, με απατεωνιά. Έτσι. Εκεί αν θα επειδή... πω στο δεύτερο που θέλω να πω. Ναι. Πες, πες. Τελείωσε. Πες. Ξέρεις ποια είναι μια μεγάλη διαφορά εμάς και τους κάτω. Για πες. Ότι νομίζουν ότι είμαστε σαν και αυτούς. Μπα, το έχουν καταλάβει ότι δεν... Το έχουν καταλάβει, αδερφέ. Έτσι νομίζουν. Ότι είμαστε σαν τα μούτρα τους. Δεν έχουν καταλάβει. Κωστή, όταν εγώ είμαι ένας, ας πούμε, παθολογικός ψεύτης και εσύ είσαι ένας κύριος που λες πάντα αλήθεια και συναντιόμαστε να κάνουμε μια συμφωνία για μια δουλειά ή μια κουβέντα ή να πιούμε ένα καφέ και μιλάμε. Εγώ, το μόνο άτομο που γνωρίζω καλύτερα από οποιονδήποτε είναι αυτός μου. Το πρωταρχικό υποσυνείδητα, το πρωταρχικό που έχω σαν στόχο για τους άλλους είναι από τον εαυτό μου. Θεωρώ τους άλλους ψεύτες. Και εσύ που είσαι κύριος, θεωρείς ότι λένε αλήθεια.
Ναι. Υποσυνείδητα. Όπως το όταν λες. Εγώ είμαι λαμόγιο, ας πούμε, και έχω να κάνω με έναν άλλον, υποσυνείδητα θεωρώ ότι είναι σαν και εμένα. Όπως το λες, αδερφέ, ακριβώς. Όπως το λες. Δεν αλλάζει εύκολα αυτό. Εμείς, στο είπα και την άλλη φορά, αν έπρεπε να διαλέξω ή σε όλη και καλά να δικήσω ή να αδικηθώ, θα διάλεγα το δεύτερο. Φιλιά, αδερφέ. Καλημέρα. Μου, να σε καλά. Και να πάνε κάτω όσοι πάνε και να γυρίσουν όχι. Έτσι. Όλοι, να γυρίσουν περισσότεροι. Και περισσότεροι. Αν εννοείται. Φιλιά, φιλιά. Εδώ είμαστε. Πάμε να πάρουμε μια γραμμή ακόμα πριν το διάλειμμα. Καλημέρα σας. Ζουμου σου λέμε. Μας ακούτε? Καλημέρα. Καλώς το κορίτσι. Τι για κάνεις, Κωστή μου, τι κάνεις? Εδώ, εδώ. Εδώ στον αγώνα. Ζουμουσάδα. Ναι, σωστά και ωραία ζουμουσάδα. Λοιπόν, όλη την... είμαι καταρχάς η Νάντια. Γεια σου, Νάντια. Έχουμε όλη την εβδομάδα ασχοληθεί με το μεγάλο αυτό αγώνα. Είχα και εγώ την τιμή να παρέμβω με τη γνώμη μου τις προηγούμενες μέρες. Χαρά μας, χαρά μας, έτσι. Ναι. Σήμερα απλά θέλω να στείλω μόνο θερμές ευχές και όλη μου τη θετική ενέργεια. Μπράβο. Στην ομάδα μας. Μπράβο, Ρενάντια. Πάμε να το πάρουμε χλάτ χλούτς που έλεγε. Έτσι. Και του Λάρα μας. Έλα ρε του Λάρα, έλα, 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 έλα. Και να το γλεντήσουμε στον πύργο το λευκό. Αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνει. Νάντια, δώσε μου και τα τρία τελευταία ψηφία. 5-18. Γεια σου, φιλιά, Νάντια. Πολλά και με τιμή. Φιλιά, να σε καλά, να σε καλά. Λοιπόν, μαεστράρα, θα πάμε σε διάλειμμα. Ξαναλέω, Samsung J3 κληρώνουμε. Βάζετε και προγνωστικό. Έχω πολύ 0-1 με γκολ του Βαρέλα στο 90, πάρα πολύ. Την καλημέρα μας, την αγάπη μας. Βάζετε προγνωστικά, θα στείλουμε αυτούς που θα πετύχουν το σκορ, θα τους στείλουμε τριήμερο. Στις Θερμές και στο Φιλοξένια. Καλημέρα, Κωστή. Γιώργος από Εύωσμο. Αύριο με θετική ενέργεια κατεβαίνουμε και φέρνουμε το κύπελο στον πύργο το λευκό. Μανολάκη Ελένη. Σάμψουν, καλημέρα, Κωστή. Θα το βάλει ο Βαρέλα στο 89. Δεν θα το ακυρώσει και θα πάει ο Δημητριάδης και θα πει: δεν είστε σοβαροί διαιτητές. Σε τι γλώσσα θα τον πει στον Ισπανό ο Δημητριάδης? Σε ελληνικά δεν μιλάει καλά. Ο Ευατζήτης ο Ανέσης, καλημέρα, Κωστή. Από σπρώμα ο Κρυονέρη, βάλε με σκληρώσεις. Ο Πεδερμαλής ο Γιώργος, καλημέρα, Κωστή. Πάω κυπελούχος Ελλάδος 2018. Πάμε να το πάρουμε, λέει, ζου μου σου. Λοιπόν, Παοκάρα μου, δώσε μας μια χαρά ακόμα, το θέλουμε γιατί το πιστεύουμε. Χαιρετώ από Ασπροβάλτα. Ο 505 λέει, αυτή που σε έχει πελατάκο. Γιατί δεν γράφεις το ονοματάκι σου? Γιατί δεν γράφεις το ονοματάκι σου και τι ομάδα είσαι? Ντρέπεσαι για την ομάδα σου? Πελατάκο, ποια ομάδα? Γράψε την ομάδα σου. Να δούμε πόσο περήφανος είσαι, 505. Βγες και στον αέρα να μιλήσουμε. Μην κρύβεσαι πίσω από ένα μήνυμα, αγόρι μου. Βγες να μιλήσουμε, δεν έχουμε θέματα. Καλημέρα στη Ρενάτα Σαλταφερίδου. Ζουμου σου, καλημέρα. Καλημέρα στην Βασιλική. Γεια σου, Αφροδίτη μου. Καλημέρα, Κωστή. Πάντα με υγεία, λέει ο Βαγγέλης. Καλημέρα, Ζουμου σου. Θέλω 0-1 στο 90 με κεφαλιά Βαρέλα. Φέρετε μας τον κύπλο στον πύργο το λευκό. Η Ασημίνα λέει: γκολ Βαρέλα στο 89 με κεφαλιά. Χαμός με τον γκολ Βαρέλα στο 89, φίλε, φαντάζεσαι. Φαντάζεσαι. Ο Στραταλής ο Γιώργος είναι η μαμά της Μαριλούς. Από του άντρα μου το τηλέφωνο θέλω να πάω αριδαία. Καλημέρα. Καλημέρα, ο Σίμος ο Πετρίδης. Καλημέρα στη Μαρία την Παπαδοπούλου. Τέλεια δώρα. Γεια σου, Μενολάκη Ελένη. Γεια σου, Τρίπκου Σοφία. Καλημέρα από Ηλιούπολη. Λοιπόν, γεια σου, καλημέρα, Κωστή. Μας πόρος με τα τραγούδια, ρε Κωστή. Αυτά θα βάζουμε μέχρι τέλος. Καλημέρα. Ο Κώστος Γλογιάννης. Καλημέρα, χρόνια πολλά στο αδερφάκι μου τον Αλέξανδρο και στον Πάμπλο. Σαν σήμερα πέθανε και ο Στράτος. Τραγούδι παίζει, σοβαρά μιλάς? Σαν σήμερα το 90. Σαν σήμερα θα μπούμε με Σαλονικιό, όφιλε. Που ταιριάζει και με τα δύο. Και με το χαμό του Στράτου και με τον ΠΑΟΚ. Το νου σας ρε μάλια, λέει ο Ματαράς ο Πέτρος. Καλημέρα. Κωστή, πάμε ΠΑΟΚΑΡΑ, λέει ο 009. Ο Μανδαράς ο Αστέριος. Είσαι άπαιχτος. Δεν παίζεις, είσαι και ωραία φωνή. Γεια σου, αδερφέ μου. Φωνή, όχι όταν μιλάω, είναι τσιριχτή. Όταν τραγουδάμε, εντάξει. Ο Τριανταφυλλίδης σε όλα τα τμήματα του ΠΑΟΚ. Καλή επιτυχία. Καλημέρα, ετοιμαζόμαστε για την κάθοδο. Καλό ταξίδι, καλή επιστροφή σε όλους με το κύπελο. Βάλε με σκληρός. Γεια σου, Βαγγέλη. Γεια σου, Ειρήνη Νικολαίδου. Καλημέρα, καλό μήνα, Κωστή. Καλημέρα, Κωστή, ζουμουσού για το τηλέφωνο. Αυτή μου στέλνει κάθε μέρα καλό μήνα. Εντάξει, οκ, okay, γιατί όχι. Ο Τσεμπερλίδης ο Νίκος, καλημέρα. Η νίκη έχει βάση. Θες νίκη. Γεια σου, Ελευθεριάδη Κώστα. Γεια σου, Χρήστο Τσαλιγόπουλε. Κινητό και λουτράκι, πάμε με τρέλα να το πάρουμε. Καλημέρα, Κωστή. Βάλε με στην κλήρωση για το κινητό, λέει ο Τάσος Ζαραφημίδης. Λοιπόν, κάτσε να δω. Εδώ, γεια σου, Γαταγάνη Γιώργο. Γεια σου, Ιορδανίδη Βασίλη Παοκάρα. Πάμε να το πάρουμε. Κωστή, ποδόσφαιρο δεν βλέπω. ΠΑΟΚ δεν είμαι, αλλά σε ακούω γιατί μου φτιάχνεις τη μέρα. Συνέχισε έτσι με αισιοδοξία για μεγάλες στιγμές. Γεια σου, Μάχη! Σε 4.56. ΠΑΟΚ, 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 ΠΑΟΚ. Ο Κωνσταντίνος ο Κώστας έχει στείλει μόνο τη λέξη στα 4 γράμματα. Γεια σου, Ελευθερία Δέδα. Καλημέρα, Κωστή. Καλημέρα, Κωθάκι, δού μου θού λέμε. Λέει, πάμε για το κύπελο εκδρομές και το ποταπά. Δώσε κινητό να πετάξω την παχατέλα.
Γεια σου Σωτηράκο μου. Γεια σου Λουβαριλία, γεια σου Ανδρονίκη μου. Γεια σου Βασιλική, γεια σου Χρήστο. Καλημέρα σου Μουσούκο στην γκολ του Βαρέλα στο 90. Μπίσες μελόμπα από το κέντρο, λέει ο Χρήστος. Λοιπόν, κι άλλους έχω. Ο Πανάς ο Χρήστος, πάμε. Το παίρνουμε και φεύγουμε. Απλά, λιτά και παοκτσίδικα. Περιμένω από, το 005, από τον 505 να μου γράψει τι ομάδα είναι. Τι ομάδα είναι. Με αγάπη, χαίρομαι που είσαι στην παρέα μας κι εσύ. Αλλά γράψε μου, λίγο να δω. Θέλω τι ομάδα είσαι να μου πεις. Γράψε, τι ομάδα είσαι. Λοιπόν, θα πάμε σε διάλειμμα, θα επιστρέψουμε. Κινητό Samsung J3 κληρώνουμε και τρίμερο στο Φιλοξένεια στο Λουτράγια Ριδέας. Έλα, ζου μου, σου λέμε, έλα, έλα, πάμε, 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 πάμε. Φέρτε την κούπα, γυρίστε με το μαστραπά. Έτσι, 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 πάμε. Κάντε στην πάντα, έρχεται ο Σαλονικιός. Έρχεται ο Κωνσταντινοπολίτης να πάρει την κούπα. Σαν σήμερα λοιπόν το 1990 έφυγε, δεν ξέρω από τι, αλλά έφυγε ο Στράτος, ο μεγάλος Στράτος. Μεγάλη τεράστια υπόθεση στεροφημία που λέγαμε πριν, έχουμε τώρα στις γραμμές. Να σε λένε με το μικρό σου όνομα και να μην χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις το επίθετο για να διευκρινίσεις το ποιος ακριβώς είσαι. Λίγοι άνθρωποι έχουν καταφέρει και το έχουν κατορθώσει αυτό. Ο Στράτος είναι φυσικά ένας από αυτούς. Δεν είπες τίποτα, λέει, για επίσκεψη Κάρολου και Καμίλα. Είπα ότι όταν πηγαίνεις με μια Καμίλα θεωρείς ευθυνοβάτης, άσχετο. Επίσης, ωραία τους ταΐσαμε, τους ποτίσαμε, ωραία τους ξεπροβοδίσαμε, ωραία πέρασαν. Για τα μάρμαρα θα μας πει κανένας τίποτα, για τα αλγίνια μάργαρα. Μάρμαρα, ε, για τα μάλγαρα, εργίλια. Φίλε, πώς φαίνεται ότι το μυαλό είναι στην εκδρομή. Τα αλγίνια μάργαρα. Έχω κάνει συνδυασμό. Τα αλγίνια μάργαρα. Θα μας πει, ο Κάρολος είπε, είμαστε όλοι Έλληνες. Φίλε, επειδή θεωρείς, επειδή αισθάνεσαι Έλληνας, δεν σημαίνει ότι πρέπει να κρατάς τα δικά μας μάρμαρα. Θέλει τα πίσω και μετά συζητάμε. Πάμε. Πάμε στο τελευταίο 20 λεπτό. Κληρώνουμε J3 Samsung. Καταπληκτικό δώρο κληρώνουμε σήμερα. Και επίσης ένα υπέροχο δώρο, δύο διανυκτερεύσεις, τρεις μέρες στο Φιλοξένεια στο Λουτράκι Αρυδέας. Γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526 και τα μηνύματα τα γραπτά, αλλά και εσείς που έχετε πάρει τηλέφωνο. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Γιώργος από Σέρες. Γεια σου ρε Γιωργάρα. Τις προάλλες που είχα πάρει και παραφέρθηκα λιγάκι βέβαια. Σε μένα. Καλά κάνατε. Όχι, κάτι είπα μαγλαμάδες, ξέρω, μου το κλείσεις καλά. Εγώ σε μένα. Εδώ σε εσάς πήρα, δεν περάζει. Ναι, στη δική μου εκπομπή, λέω. Στη δική μου εκπομπή. Στην εκπομπή, ναι, ναι, είμαι τόσο πικραμένος. Το έκλεισε, διότι πήγα να λέω μπαγλαμάδες και ξέρω. Το καλά κάνατε, εντάξει. Για τον μπαγλαμάδες. Εγώ είπα μπαγλαμάδες. Ναι. Εγώ είπα μπαγλαμάδες και πήγα να πω κάτι άλλο. Και με έκλεισε. Καλά έκανε, παραφέρθηκα. Δεν το θυμάμαι, να σου πω την αλήθεια. Μήπως έκοψε άλλο. Περασμένα, ξεχάσαμε. Απλώς θέλω να πω το εξής. Είμαι τόσο πικραμένος, τόσο συναγωγούμε γι' αυτό. Αλλά τώρα δεν ξέρετε πόσο χάρηκα. Ναι. Πόσο χάρηκα που ήρθαν ξένοι διαιτητές. Ναι. Αυτό το έλεγα. Ξένος διαιτητής μόνο. Μόνο ξένος. Τότε είδες πως δεν τους άρεσε. Ναι, ναι, έτσι συνήσανε. Δεν τους άρεσε, τους μάγκες. Προσβάλανε, λέει, τους φοβερούς. Ναι, ναι. Εμένα η επιθυμία μου ήταν αυτή και έγινε εφικτή. Και αυτό έγινε. Μπράβο τους. Συγχαρητήρια. Μπράβο στην ΕΠΟ. Καλά τους έκανε τους διαιτητές του Δήμου. Να μάθουν να σφυρίζουν και να αποφασίζουν. Κατάλαβες. Το πόσο είμαι χαρούμενος τώρα δεν λέγεται. Κατάλαβατε. Αυτό που έγινε. Το κατάλαβα. Αυτό που έγινε και να μην σας πω και το άλλο. Εγώ το λέω πάντα. Μπορεί όταν παίζει ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, ΠΑΟΚ, ξέρω, να σφυράει ξένους διαιτητές. Μας φάζουνε. Πάντα. Τι να πω. Καταλάβατε. Αυτό αγαπητέ μου. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, εύχομαι να φέρουμε την κούπα. Έτσι. Να τους δώσουμε κατά ποιοι είμαστε. Όχι να βγαίνει και να μου γράφει ο άλλος με την αξία μας. Ου, χειμένε. Πήραμε το πρωτάθλημα. Ποια αξία του. Ο χαρταετός. Ποια αξία ρε. Ο χαρταετός. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, σε ρε. Ευχαριστώ, χάρηκα. Γεια σου, φίλε μου. Καλά, μεγάλε. Να είσαι καλά. Λέει ο 505 που εξακολουθεί. Τι να βγω, ρε. Αν με άφηνες να μιλήσω, καλά θα ήταν. Αλλά βλέπεις, εσύ έχεις το μικρόφωνο. Φίλε, βγες. Κοκοκό. Και όσο για την ομάδα, ξέρεις εσύ, λέει, ποιος έχει. Γιατί δεν βγαίνεις. Ποιος έχει, λέει, πελατάκο. Δεν βγαίνεις. Πάλι. Κρύβεσαι πίσω από το μήνυμα. Βγες να με αντιμετωπίσεις.
Έχεις τα κότσια βιάς. Θα σε αφήσω να μιλήσεις όσο θες. Όσο θες. Έτσι, κρύψου πίσω από το μήνυμα. Στείλε το μήνυμα και στάνε σε ασφάλεια. Στην ανωνυμία σου. Ούτε το ονοματεπώνυμό σου δεν γράφεις. Δεν πειράζει. Σε γλεντάω, φίλε. Να ξέρεις. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Βγες. Δεν βγαίνω γιατί δεν θα με άφηνες, λέει, να μιλήσω. Για βγες να δούμε αν θα σε αφήσω. Το μήνυμά σου το διάβασα όμως, βλέπεις. Θα μπορούσα να το κάνω γαργάρα, να μην μιλήσω ποτέ για σένα. Βγες να μιλήσουμε, να δούμε. Να μου πεις γιατί για εκτσής μου ακούγεσαι. Προφανώς ενοχλημένος. Για βγες να μιλήσουμε. Για πάμε, σε ακούω. Έλα Κώστα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί, καλώς τον. Ο αντισιτζούνε. Έλα ρε. Λοιπόν, να ξεκινήσω μια κουβέντα που είπες τώρα για την ιστεροφημία. Ναι. Λοιπόν, ήταν ολόκληρη η κουλτούρα της ελληνικής ιστορίας. Φυσικά. Ζωής, αρχαίας ζωής. Ζούσαν, λειτουργούσαν. Μα γι' αυτό. Γι' αυτό, για το τι θα αφήσουν πίσω τους. Έτσι θα έπρεπε να κάνουμε όλοι μας. Από τη στιγμή που ο Έλληνας το ξέχασε αυτό, το έχει βγάλει από σαν ιδέα από τη ζωή του σαν κουλτούρα, μετά η κατρακύλα είναι πολύ κοντά σε όλα τα επίπεδα στη ζωή ενός ανθρώπου. Να το ξέρουμε αυτό. Ένα αυτό. Πέρα από εκεί, εύχομαι η ομάδα μας να δείξει αγωνιστικότητα και πάθος με μυαλό και να μην παρασυρθεί και φάμε κόκκινες και κίτρινες κάρτες και χαλάσουμε το παιχνίδι μας. Ναι. Και πρέπει... Ιδιαίτερη συγκέντρωση και προσοχή. Καλά κάνεις και το αναφέρεις. Ιδιαίτερη. Μην απαντήσουμε σε καμία μην πέσουμε στην παγίδα τους. Λοιπόν, η επικράτησή μας πρέπει να είναι επιβλητική. Έχουμε θέματα. Σωστό. Ηθικά. Ηθικά θέματα έχουμε. Ηθικά. Δεν έχουμε να αποδείξουμε κάτι σε κάποιον, αλλά είναι μια ηθική αποζημίωση για μας τους οπαδούς. Εγώ έτσι θεωρώ. Σωστό. Αυτό πιστεύω. Λοιπόν, καλή τύχη στα παιδιά που θα πάνε. Όσοι πάνε τόσοι να έρθουνε. Και τα μάτια ανοιχτά, γιατί είναι πολύ μεγάλο εκείνο το γήπεδο και πολύ απρόσωπο. Αυτά, Κώστα. Να σε καλά. Σε ευχαριστώ. Να σε καλά. Μου αφήνετε και όνομα, αν θέλετε, για να σβάρω στην κλήρωση για το Samsung που κληρώνουμε σε λίγο και για το διήμερο, για το τρίμερο, δύο διανυκτερεύσεις στο Φιλοξένεια, στο Λουτράκι Αριδέας. Καλημέρα. Ναι. Μήπως ορίζεται για ποιο λόγο δεν έπρεπε να φύγει ο Κάρολος? Ο Τσάρλς. Για πες. Έπρεπε να ήταν στο άκοκο στή, να δει, να σηκώνει με το κύπελο και μετά να φύγει. τον Κάρολο. Να πει πραγματικό ποδόσφαιρο. Τον Κάρολο. Μάλιστα. Λοιπόν, όλα εντάξει, φεύγεις που για κάτω. Εχθές, αύριο φεύγουμε, λέει, 9:30 το πρωί ξεκινάμε. Μπράβο. Θα σας βγάλω μέσα από το γήπεδο, να ξέρετε. Και εσάς και τον Κολομπάμπο και όλα τα παιδιά. Πάρε τηλέφωνο, όποτε θες πάρε τηλέφωνο, Κωστή, το ξέρεις. Ωραία. Λοιπόν, χτες με τη βροχή ήταν στο μαγαζί πολύ κόσμος, γιατί είχε βροχή, να μην βραχούν, να μην κάνουν. Κάποια στιγμή έρχεται μια καπέλα του Ολυμπιακού. Ναι. Και του λέω... Τι να βάγιο είσαι εσύ. Έρχεσαι με το καπέλο. Για βγάλω λίγο. Ναι. Λέει όχι. Δεν μπορώ να το βγάλω. Λέει είμαι Ολυμπιακός και το θα πάρω παντού. Τέλος πάντων δεν δίνω σημασία, γιατί δεν γίνεται να κάνω φασαρία στο μαγαζί. Βγαίνει έξω, ήταν κάτι παλικαράκια λίγο πιο κάτω εδώ στο μοναστήριο και τις το βγάλανε. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ βέβαια με καλότερα που προσπάθησα να τις το βγάλω. Μάλιστα. Υπέροχα. Τι θα κάνεις, τέλος πάντων. Αυτά. Λοιπόν, δεν πειράζει. Έγινε. Ήθελα να πω κάτι. Ναι. Κωστή, άκουσε με λίγο, ήθελα να πω κάτι. Θα το πω έτσι όπως πρέπει, γιατί χτες με πείραξε πάρα πολύ. Ναι. Το αφεντικό μου, αν μου ακούει, δεν με νοιάζει. Αλλά χτες, επειδή στον παιδικό πλημμύρισε και πει έπρεπε να πάμε να πάρουμε τα παιδιά, ναι, δεν μου άφησε. Τελικά είναι πολύ μαλάκας. Μάλιστα. Όπως σου βγαίνει. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Κωστή μου, καλημέρα. Καλώς το κορίτσι. Έχω πει 4 καλημέρες μέχρι τώρα. νόμιζα ότι ήμουν εγώ. Δεν πειράζει. Λοιπόν, καλημέρα. Γιάννα μου. Σήμερα θεώρησε υποχρέωσή μου να πάρω, γιατί αν ζούσε το κορίτσι μας, ναι, θα έπαιρνε πρώτη-πρώτη να ευχηθεί χρόνια πολλά στον τεράστιο Πάμπλο Γκαρσία, που ήταν η αδυναμία της, η μεγάλη τρελή, να τον έχει γερό ο Θεός, να μας χαρίζει χαρές έτσι και περηφάνεια. Θα ζει και πάντα και στο χέρι του γιούκα της.
Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Δεύτερον, όσα παιδιά παουκτσάκια κατέβουν κάτω, τόσα και διπλάσια να γυρίσουν, αρτιμελείς όλοι, για να πανηγυρίσουμε παρεούλα στο Λευκό Πύργο και να σηκώσουμε το κύπελο, γιατί το αξίζουμε, και να το αφιερώσουμε σε όσες ψυχούλες φύγανε νωρίς. Τα πες όλα. Αυτό μόνο. Να σε καλά, Λιάννα μου, να σε καλά. Σε φιλώ. Αυτό, άμα θέλεις, βάλε με και στην κλήρωση. Να σε βάλω, να σε βάλω, Λιάννα μου. Πες μου λίγο τα τρία 258. Τελευταία. 258. Φιλιά πολλά. Γεια σου, Λιάννα μου. Πολύ, γεια. Φιλιά. Γεια σου, Λιάννα μου. Γεια σου, Λιάννα μου. Αν βγω, δεν σας ξεπλένει ούτε ο Δούναβης με τις βρωμιές που έχετε κάνει και έτσι μπράβο θα λες την ομάδα. Σου έχω πάρει έτσι χαβαλέ 5 μηνύματα. Μπορώ να σε πηγαίνω έτσι. Αλλά δεν θα βγεις. Κολώνεις να βγεις. Βγες να μιλήσεις. Έτσι, κρύψου πίσω από το μηνύματα. Μήπως έχεις καμιά ψηλή φωνή και ντρέπεσαι, μήπως και δεις, μήπως κάτι βγες λίγο να μιλήσουμε. Βγες. Έτσι, 5 για πλάκα σε έχω και μπορώ να σε βάλω να στείλεις άλλα 5. Έτσι θα ακούς την εκπομπή, θα ακούς τις αλήθειες, γιατί είσαι χάρτινος. Πήρες ένα ψεύτικο πρωτάθλημα. Καμαρώνεις. Καμαρώνεις για το μαστραπά το χάρτινο. Πρόσεχε να το βγάλεις έξω τη βροχή. Έτσι. Έτσι. Και λέω, μήπως είσαι κάποιος που έβγαινε και δεν βγαίνει πια και δεν θέλεις. Γιατί άμα βγεις, θα καταλάβουμε τη φωνούλα σου. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Βρε, είμαι παλιά καραβάνα. Είμαι παλιά καραβάνα. 20 χρόνια. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Αλλά σε καλημέρα. Κάνω κέφι όμως, έτσι, έτσι. Να ακούς την εκπομπή και να στέλνεις μηνυματάκια. Μπράβο το αγόρι. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το. Μου γράφει ο Κρομλίδης. Γαλάζια σημαία πήρε η πλατεία Αριστοτέλους. Μπράβο! Τέλεια. Έλα, σ' ακούω, αδερφέ. Γεια σας από Αθήνα. Καλώς το παιδί. Λοιπόν, έχω να πω ένα σύνθημα για τον ΠΑΟ και ένα τραγουδάκι. Μπορώ να τα πω. Το όνομά σου. Δήμος, Δημοσθένη. Έλα, Δημοσθένη, έλα, σ' ακούω. ΠΑΟ καρά, σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω κι ας με λένε Μαο Μαο. Πάω καρά, σ' αγαπάω και για σένα θα τα σπάω. Λοιπόν, αυτό ήταν αρέσεις, το σύνθημα. Μ' αρέσεις. Να πω και το τραγούδι. Πες και το τραγούδι. Αυτό ήταν το σύνθημα. Το σύνθημα. Μπράβο, πες και το τραγούδι. Πως τον θέλουμε τον πρόεδρο, παιδιά. Πως τον θέλουμε τον πρόεδρο, παιδιά. Να μπουκάρει με ένα ντου, να τα κάνει τα να που και να ρίχνει καμιά σφαίρα που και που. Περίμενε. Έτσι θέλουμε τον πρόεδρο, παιδιά. Έτσι θέλουμε τον πρόεδρο, παιδιά. Να τα παίρνει στο κράνιο και να κάνει τσαμπουκά και θα κόψουμε και τα ναρκωτικά. Γεια σου, Δημοσθένη! Τα λέμε με τη νίκη! Γεια σου, ρε Δήμο! Γεια σου, γερός! Ζουμπου σου λέμε, ρε, δεν γίνονται αυτά, ρε. Έλα, μία τελευταία γραμμή. Πρέπει να κάνω και τις κληρώσεις. Λοιπόν, έχει αγωνία και ο φίλος μας, ο Αεξής, που στέλνει μηνύματα. Σε βάλω και σένα στην κλήρωση κανονικά. Δεν μου λες, άμα σου κληρωθεί το κινητό, θα βγεις να πεις το όνομά σου ή δεν. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Να ξέρεις, χαβαλέ σου κάνουμε, έτσι. Ξεκάθαρο νομίζω, το έχεις καταλάβει. Γεια σας! Ναι! Καλημέρα! Καλώς το κορίτσι! Κλείνεις, κλείνεις εσύ! Εγώ κλείνω! Βεβαίως! Πολύ ωραία! Βεβαίως! Λοιπόν, η ομάδα είναι μόνο μία. Το όνομά σου? Το όνομά της είναι ΠΑΟΚ. Μ' αρέσεις! Και οι οπαδοί του ΠΑΟΚ με το καλό θα κατέβουν κάτω, θα πάρουν το κύπελο με την ομάδα και θα γυρίσουν θριαβευτές στο Λευκό Πύργο. Έτσι. Τα λες τέλεια! Από το στόμα σου σου δούτε αυτοί. Έτσι, ευχές είναι μαζί με τα παιδιά μας και τους παίκτες και τους οπαδούς, τα δικά μας παιδιά που θα κατεβούν κάτω. Με το καλό να γυρίσουν, να πάνε να το ευχαριστηθούν. Τέλεια. Και χαρούμενοι, γιατί δεν αντέχουμε άλλη στεναχώρια, θέλουμε χαρά. Να πάρουμε το κύπελο να γυρίσουμε και του χρόνου, χωρίς μείον, να ξεκινήσουμε δυνατά την επόμενη χρονιά. Τέλεια τα λες. Τέλεια. Έτσι. Δώσε μου το όνομα να σε βάλω και στην κλήρωση. Είμαι η Ελένη 656. Ελένη 656. Φιλιά πολλά! Γεια σου, Ελένη! Καλημέρα, να σε καλά! Να σε καλά! Άντε, να σε καλά! Φιλιά πολλά στον Ευατζή, τον Ανέση, τον Χάρη τον Ευσταθιάδη. Γεια σου, Σημαδοπούλου Στέλλα. Παοκάρα και το Κύπρο στον Πύργο το Λευκό. 0-1 με Βαρέλα, 0-1 Μπίσεσβαρ. 0-2 με Μπίσεσβαρ και Πρίγιοβιτς, λέει ο Χρήστος. Ο άλλος ο Χρήστος, ο Πανάς, αυτό είναι το σωστό, το Κύπρο να φέρουμε στον Πύργο το Λευκό. Ο Πασκάλης ο Χρήστος, καλημέρα ζούμου σου, βάλαμε για το κινητό. Η Αλβανού η Ελένη, καλημέρα παιδιά, για μένα δύσκολη μέρα οικονομικής φύσεως, ζημιές από τη χθεσινή βροχή, συμμετέχω για το κινητό. Μήπως και χαμογελάσω με την νίκη Παοκάρα. Η Μανολάκη Ελένη, Σάμσουν, καλημέρα, 20 χρόνια πολλά στον Παυλάρα. Η Δέσποινα η Πατσαβούδη,
Θερμές Πόζαρ, καλημέρα Κωστή. Ζουμουσού, σώσε με. Θέλω πάρα πολύ να κάνω λουτρά στο Πόζαρ με τον άντρα μου να ξεκουράσω και το ταλαιπωρημένο μου κορμί. Αν ο Πολουτζίδης ο Χαράλαμπος, η Λουβάρη Ηλία, ο Πανάς ο Χρήστος, καλημέρα Κωστή Ζουμουσού, λέμε. Λοιπόν, πάω κύπελο φιλοξένεια, λέει ο 355. Τελειώσαμε. Μη στέλνετε άλλα. Να αριθμίσω. Φίλε, θέλω να φύγουμε με παρίδι. Κανονικά. Όλα τα μηνύματα που έχετε στείλει, γιατί δεν προλαβαίνω να διαβάσω όλα. Τα μηνύματα με σκορ τα βάζω στην κλήρωση τη Δευτέρα. Εσείς που θα έχετε πετύχει είτε το 01 ή το 02 ή και 03 έχουμε. Οκ, okay, σας βάλω όλους στην κλήρωση για τριήμερο στο Λουτράκι Αριδέας. Πάμε, μαέστρο μου. Θέλω να μου δώσει, είναι, περίμενε, είναι, 80 είναι στην οθόνη. Και 9 στις γραμμές, 89. Θέλω να μου δώσει δύο νούμερα, από το 1 μέχρι το 89. Δώσε μου πρώτα για το τηλέφωνο και μετά για, για το φιλοξένεια. Το 2 για το τηλέφωνο, ναι, και το 80. Σε ωραίος. Άνοιξε να παίζει, φίλε, άνοιξε να παίζει! Έτσι, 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 έτσι. Λοιπόν, Μανολάκη Ελένη, 6982-260, είναι έξω η Μαριλής, είναι δίπλα. Είναι έξω κάποιος. Μάλιστα. Μπορείς εσύ. Αλλά δεν είναι, δεν, ναι. Λοιπόν, η Μανολάκη Ελένη. Ελένη, αν προλαβαίνεις, πάρε μας εσύ για τη γραμματεία, είναι αλλού, είναι δίπλα σήμερα. Μανολάκη Ελένη, 6982-260. Πάρε μας τηλέφωνο, βγες στον αέρα, να ακουστεί η φωνούλα σου, αλλιώς θα σε πάρουμε εμείς τη Δευτέρα. Γιατί είναι δίπλα στην άλλη, στην κεντρική γραμματεία, η Μαριλής μας. Πάω να δώσω και τις θερμές. Κερδίζεις ένα υπέροχο, θα στείλουμε το όνομά σου σήμερα στην ηλεκτρονέτ, πηγαίνεις, παίρνεις το τηλέφωνό σου. Ελένη Μανολάκη. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε... Και ο Στρανταλίδης Γιώργος κερδίζει το τριήμερο, τις δύο διανυκτερεύσεις στο υπέροχο ξενοδοχείο, στο Φιλοξένια. Στρανταλίδης Γιώργος. Εκεί λογικά πηγαίνει ο τόνος. Εσείς είστε οι τυχεροί της ημέρας. Στρανταλίδης Γιώργος, σε 8:27 το νούμερό σου. Λοιπόν, Ελένη Μανολάκη, αν ακούς, πάρε μας τηλέφωνο να βγεις στον αέρα. Αυτή είναι? Όχι. Λοιπόν, οκ. Okay. Αυτά! Αυτά. Μία τελευταία ευχή. Θα είμαστε αύριο και εδώ. Και αύριο θα είμαστε εδώ. 6 με 8. Λοιπόν, φάτε τα μηνύματα, λέει. Ακόμα και στο τηλέφωνο, λέει, κοτεύουν. Αλλά τέτοια λαμόγια είναι. Εντάξει, τσόφα μου, του πάνε να βγει. Δεν έχω θέμα. Υποστηρίζει άλλη ομάδα. Απλά κάνει τον γκαμπόσο πίσω από το μήνυμα. Βγες, να μιλήσουμε. Να με πεις εσύ ότι είναι άξιο και αντρίκιο αυτό που έκανε η ομάδα σου και καμαρώνεις. Λοιπόν, αυτά. Μια τελευταία κουβέντα. Χωρίς κανένα φόβο. Με πολύ πάθος. Με τρέλα. Μετουσιώστε την οργή για το κλεμμένο πρωτάθλημα σε πάθος και τρέλα. Μπείτε μέσα με αυταπάρνηση. Μπείτε μέσα. Πάρτε το παιχνίδι. Παίξτε για σας. Παίξτε για το λαό, παίξτε για την ιστοροφημία σας, για τα παιδιά σας, για τα εγγόνια σας αύριο, για τους γονείς σας. Παίξτε για αυτούς που έκαναν θυσίες. Παίξτε για αυτούς που δεν μπορούν να είναι εκεί, για τα παιδιά από το εξωτερικό. Χιλιάδες μίλια μακριά θα χτυπάει η καρδιά τους για σας. Παίξτε για αυτούς που έφυγαν και δεν είναι πια εδώ. Παίξτε για όλους αυτούς. Φέρτε την κούπα χωρίς κανένα άγχος, δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα απολύτως. Προσοχή ιδιαίτερη. Σε εσάς που θα κατεβείτε κάτω, μην πέστε στις παγίδες. Αυτά, σας φιλώ. Φεύγουμε. Θυμίζω, Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, η χορηγός της δεύτερης ώρας. Υπέροχα εδέσματα τρώτε εκεί. Επίσης, Αρτοπία Νικολαίδης, αζάχαροπλαστή Αρτοπία Νικολαίδης, Καραολού και Δημητρίου 237 και 163. Το πιο νόστιμο, το πιο αγνό παγωτό της πόλης, το πιο καθαρό. Με πολλές γεύσεις και βέβαια Τέντα Home, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτζίδης. Όλα όσα θέλετε σε τέντα, σε αντενημική ζελατίνα, σε πέργολα, σόμφι μηχανισμοί. Τα πάντα όλα, κορυφαίοι, 35 χρόνια
35 χρόνια εμπειρία στην Τέντα. Σας φιλώ γλυκά στη Μούρη. Ζούμου σου λέμε! Ζούμου σου λέμε και την κούπα θέμε! Φιλιά πολλά! Τα λέμε αύριο στις 6. Αύριο στις 6. Bye.